Καλησπέρα σε όλους σας. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στην εκπομπή μας τον κύριο Καμένο Δημήτρη, υποψήφιο και συνυποψήφιο ευρωβουλευτή με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Είναι οικονομικός αναλυτής στην ιδιότητά του, συνεπώς έχουμε την χαρά να συζητήσουμε για διάφορα θέματα που γυρνούν γύρω από την οικονομία. Γνωρίζετε ότι στις εκπομπές μας εδώ πολλές φορές το θέμα το οικονομικό το αφήνουμε εκτός της διαπραγμάτευσης. Τουλάχιστον δεν το θέτουμε άμεσα. Νομίζω όμως ότι σήμερα, λίγο πριν φτάσουμε στις κάλπες να επιλέξουμε τους εκπροσώπους μας στην Ευρωβουλή, νομίζω ότι πρέπει να μπει και αυτό το πολύ σημαντικό θέμα στο στόχαστρο. Η οικονομοτρομοκρατία που υπάρχει από τα κεντρικά ΜΜΕ είναι ιδιαίτερα έντονη. Μας φοβίζει όλους. Το δίπολο ευρώ-δραχμή είναι ένα κατασκευασμένο δίπολο ακριβώς για να μας οδηγήσουν να επικυρώσουμε με την ψήφο μας πολιτικές μνημονιακές. Νομίζω λοιπόν ότι πέραν όλων των υπολείπων, όλης της υπόλοιπης καταστροφής που επιχειρούν στην πατρίδα μας, όλοι οι ακραίοι νεοφιλελεύθεροι ευρωκαταστροφείς, οι οποίοι υποτίθεται ότι προασπίζονται το καλό της Ευρώπης, ενώ αυτό που επιχειρούν είναι να επιβεβαιώσουν τη γερμανική μονοκρατορία επί των υπόλοιπων λαών της Ευρώπης. Πέραν όλων αυτών υπάρχουν και κάποια συγκεκριμένα θέματα που αφορούν οικονομικά στοιχεία. Με αριθμούς λοιπόν να μιλήσουμε σήμερα εδώ με τον κύριο Καμένο που έχουμε στην παρέα μας, τον κύριο Δημήτρη Καμένο, για να δούμε την πραγματικότητα και με νούμερα πλέον που αφορά τον τόπο μας, την ανεργία, την οικονομία, τη μαύρη οικονομία κλπ. Κάποια από τα θέματα που θέλω να συζητήσουμε είναι το Γερμανικό Επενδυτικό Ταμείο Λουξεμβούργου. Είχα στα χέρια μου μία επιστολή από τα κείμενα που κάνει ο κύριος Καμένος. Κάνει μια εξαιρετική δουλειά, είναι ο γνωστός πόρτα-πόρτα, θα μας πει στη συνέχεια κάποια πράγματα γι' αυτό. Έχουμε λάβει λοιπόν πολλά κείμενα, έχει βγάλει πάρα πολλά πράγματα στην επιφάνεια, όπως και η κυρία Γεωργαντά, τα οποία προσπαθούν να αποκρύψουν, να μην τα ξέρουμε, ώστε να μην μπορούμε να επιλέξουμε ορθά όταν έρθει η ώρα να ψηφίσουμε τους εκπροσώπους μας. Για το Γερμανικό Επενδυτικό Ταμείο Λουξεμβούργου, πώς εμπλέκονται οι Υπουργοί Οικονομικών στην υπόθεση αυτή και επίσης πώς επιχειρείται η γερμανική κυριαρχία και η τραπεζική δικτατορία επί των υπόλοιπων λαών και των εθνών κρατών και όλη αυτή η ιστορία περί ενοποίησης της Ευρώπης, τι πονηρούς σκοπούς ενέχει από πίσω. Επίσης, ένα άλλο θέμα που θέλω να συζητήσουμε είναι το δημογραφικό θέμα στην Ελλάδα και πώς και αυτό πρέπει να το σκεφτούμε πολύ σοβαρά πριν αποφασίσουμε τους εκπροσώπους μας, γιατί ενδεχομένως κάποια αντιμνημονιακά κόμματα συζητούν, έχουν στο τραπέζι των θεμάτων που τους απασχολούν οικονομικά θέματα, αλλά άλλα θέματα όπως το δημογραφικό τα κάνουν γαργάρα, να το πούμε απλά, και δεν τα συζητούν καθόλου σαν να μην υπάρχουν ως προβλήματα. Όπως η μετανάστευση των νέων στο εξωτερικό, που και αυτό συνάδει με το δημογραφικό πρόβλημα που υπάρχει, γιατί σε λίγο θα γεννιούνται παιδιά, αλλά δεν θα γεννιούνται στην Ελλάδα. Η ανεργία και πώς αυτή εξωθεί πολλούς ανθρώπους και κυρίως νέους ανθρώπους και να μην παντρεύονται και να μην γεννούν παιδιά και να μην έχουν τη δυνατότητα να εργαστούν, άρα να φεύγουν στο εξωτερικό και να τους χάνει η πατρίδα μας. Και επίσης κάποια σχόλια θέλω να κάνουμε γύρω από το θέμα της μαύρης οικονομίας, γιατί έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές αυτή την εκπομπή ότι ο ελληνικός λαός έχει υποστεί μια τεράστια προπαγάνδα ενοχοποίησης. Όχι προφανώς ότι σε κάποια σημεία δεν υπάρχουν μαύρες τρύπες, θα μας τα πει καλύτερα ο κύριος Καμένος που τα γνωρίζει, αλλά αυτές οι τρύπες μέχρι ποιον βαθμό υπάρχουν και μέχρι ποιο βαθμό επιτρέπουν την ενοχοποίηση του ελληνικού λαού ώστε να αυτοτιμωρείται ψηφίζοντας μνημονιακές κυβερνήσεις. Ναι. Κύριε Καμένο, καλησπέρα και χαίρομαι που σας έχουμε στην παρέα μας. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρισκόμαστε μαζί, αν θέλετε και μη επαγγελματικά, διότι γνωριστήκαμε και είχαμε τη τιμή να γνωριστούμε μέσω του Κόμματος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, στο οποίο είμαστε συνυποψήφοι για το Ευρωψηφοδέλτιο. Η δικιά μου ιστορία θα είμαι σύντομος, δεν μου αρέσει να περιαυτολογώ, διότι δεν είμαι και πολιτικός με την ευρύτερη έννοια. Προέρχομαι από το χώρο τον τραπεζικό. Σαν τραπεζίτης, όχι τραπεζικός υπάλληλος. Έχω δουλέψει σε μεγάλες εθνικές τράπεζες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχω δουλέψει σε εταιρείες οι οποίες εκδίδουν χρέος, ομόλογο τέλος πάντων τίτλους. Γι' αυτό και γνωρίζω πάρα πολύ καλά την διαδικασία έκδοσης χρέους, τι σημαίνει χρέος, τι σημαίνει τιτλοποίηση, τι σημαίνει κρατικό χρέος, εταιρικό χρέος και προσωπικό χρέος σε κάθε έναν από εμάς. Και τα τελευταία 5 χρόνια, με τη χρήση του ψευδονύμου πόρτα-πόρτα, έχω γράψει πάνω από 1500 άρθρα.
Δεν ήθελα να εμφανιστώ σαν πρόσωπο το ποιος είμαι, δεν είχα το λόγο, γιατί δεν είχα να διεκδικήσω ούτε να εκβιάσω και κανέναν. Ήθελα η γνώση να είναι δωρεάν στο διαδίκτυο, το οποίο για μένα είναι πηγή γνώσης, αρκεί να χρησιμοποιείται σωστά, με τα κατάλληλα φίλτρα. Τα τελευταία 5 χρόνια στην Ελλάδα έχουν συμβεί καταστάσεις οι οποίες είναι απερίγραπτες, αλλά είναι και πρωτόγνωρες στο παγκόσμιο χρηματοοικονομικό, χρηματοπιστωτικό σύστημα. Να ξεκινήσω λίγο με το χρέος, λέγοντας ότι όταν παρουσιάστηκε το χρηματοδοτικό κενό της Ελλάδος, δεν μπορούσε να χρηματοδοτηθεί από τις αγορές τεχνητά, να μην μπούμε τώρα σε αυτή τη λεπτομέρεια, και μας πρότειναν τα πρώτα 110 δισεκατομμύρια δάνεια διακρατικά από κάθε χώρα, με τον κύριο Παπακοσταντίνου, Υπουργό Οικονομικών, και τον κύριο Πανδρέου, Πρωθυπουργό. Αν θυμάστε, μας πρότειναν και μας δίνουσαν 110 δισεκατομμύρια. Πρακτικά από αυτά τα χρήματα χρησιμοποίησαμε γύρω στα 53 δισεκατομμύρια διακρατικά και περίπου 20 δισεκατομμύρια παρακάτι από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Στη δεύτερη δανειακή σύμβαση, η οποία ήρθε μετά το μνημόνιο το πρώτο, έπρεπε να πάρουμε, είμαι σαφής στα ελληνικά μου, έπρεπε να πάρουμε, όπως είπε ο κ. Προβόπουλος, χρησιμοποίησε ένα πολύ ωραίο ρήμα, μας χρέωσαν 250 δισεκατομμύρια. Τα θέλουμε, δεν τα θέλουμε. Αυτά, το σύνολο των 250 είναι ένα υπόλοιπο 140 δισεκατομμυρίων στη δεύτερη δανειακή. Και να πω ότι με τον νόμο 4060, ο οποίος ψηφίστηκε επί Υπουργεία στο Υπουργείο Οικονομικών του κ. Βενιζέλου, προβλέπεται στο άρθρο 2 και στο άρθρο 3, εφόσον υπογραφεί και διαπραγματευτεί ο κ. Βενιζέλος, να φέρει την δανειακή σύμβαση στη Βουλή προς ενημέρωση όλων των Ελλήνων βουλευτών και να φέρει τη σύμβαση υπογεγραμμένη. Ξεκινά από αυτά τα βασικά, τα οποία δεν τα γνωρίζει ο κόσμος και πρέπει να τα μάθει. Θα τα μάθουν και πολλοί βουλευτές, οι οποίοι θα δουν την εκπομπή μας. Οι δανειακοί συμβάσεις δεν φτάσαν ποτέ στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Είναι μια αποκάλυψη που έχω κάνει μόνο εγώ σε όλη την Ελλάδα. Έχω συνομιλήσει με πάρα πολλούς έγκριτους δημοσιογράφους και εφημερίδες. Σχεδόν όλοι συμφώνησαν, διότι ό,τι έρευνα και αν έκαναν δεν βρήκαν τις δανειακές συμβάσεις. Έγκριτοι οικονομολόγοι ανεξαρτήτου χρώματος, αν θέλετε, δεν μου αρέσουν τα χρώματα, μιλάμε για το χρέος της πατρίδας μας, όπως ο κύριος Βιλάρδος, ο κύριος Βαρουφάκης. Έχουμε συζητήσει και εγγράφως έχουμε ανταλλάξει επιστολές, διότι έψαχνα μήπως οι ίδιοι είχαν υπόψη τους που βρίσκονται οι δανειακές συμβάσεις, έτσι ώστε να τις δούμε, να δούμε τους όρους με τους οποίους δανείζεται η πατρίδα μας. Δεν υπάρχουν πουθενά. Δεν θέλω να σας δείξω και να σας πω κατηδίαν συζητήσεις, διότι είναι προσωπικά δεδομένα που είχαμε τους οικονομολόγους και δεν έχω και την άδειά τους να τα συζητήσω περαιτέρω. Αυτό δείχνει ότι η χώρα μας πρωτοπόρησε και σε κάτι άλλο. Πέρα από τη διαφήμιση του κυρίου Παπανδρέου και του κυρίου Βενιζέλου και του κυρίου Σαμαρά στο κοινοβούλιο ότι πήραμε το μεγαλύτερο δάνειο που δόθη ποτέ στον κόσμο, λες και είναι κάτι που πρέπει να το χαρεί ένας άνθρωπος ή ένα έθνος, να πάρει μια μισφορά του ΑΕΠ σε δανεικά. Πήραμε δάνειο με το οποίο δεν γνωρίζουμε τους όρους δανεισμού. Αυτό είναι απίστευτο και αυτό είναι τόσο σημαντικό και τόσο σοβαρό το ζήτημα, διότι φανταστείτε ότι δεν γνωρίζουν οι δανειστές μας τους όρους δανεισμού που μας έχουν δανείσει. Τα αντίστοιχα κοινοβούλια στην Ευρώπη. Έχω ψάξει στη Φιλανδία, στο Βέλγιο και στην Ιρλανδία, μέσω δημοσιογράφων και φίλων. Τα αντίστοιχα κοινοβούλια δεν έχουν αντίγραφο της σύμβασής μας που μας έχουν δανείσει. Στο πρώτο δάνειο με τον κύριο Παπακοστίνου έπρεπε το κάθε κράτος να υπογράψει μαζί μας, στο Greece, πώς το έλεγαν, Loan Facility, GLF. Δεν υπάρχουν υπογραφές. Στο δεύτερο δάνειο που είναι μέσω του μηχανισμού χρηματοδότησης του EFSF, μας δανείζει ο EFSF από εγγύηση των κρατών. Θα σας πω, κάνω και μια άλλη αποκάλυψη στη συνέχεια. Η σύμβαση με τον EFSF δεν είναι υπογεγραμμένη, δηλαδή έχουμε πάρει τα χρήματα μαύρα. Τα κράτη που έχουν δώσει εγγύηση στον EFSF για να δημιουργήσει το χρήμα έτσι ώστε να δανείσει εμάς, την Ιρλανδία, την Ισπανία και την Πορτογαλία, δεν είναι υπογεγραμμένες δανειακές συμβάσεις. Θα μου πεις τώρα, είναι κακό αυτό? Θα μπορούσα να πω ότι δεν θα σε πληρώσω ποτέ το δάνειο. Ναι, το έχουν πει αυτοί κάποιοι πολιτικοί. Και μεταξύ τους και ο φίλος, θα πω, ο Άδωνης Γεωργιάδης, έχουμε πάρα πολλές διαφορές και έχουμε διαφωνήσει και τσακωθεί δημόσια πολλές φορές. Αλλά μου είπε, και τι σε πειράζει? Δεν θα πληρώσουμε τα δανεικά. Νομίζω δεν είναι η σωστή τακτική. Όχι για έναν υπουργό, πόσο μάλλον για έναν Έλληνα να πει ότι είμαι τζαμπατζής τελικά. Ενώ μας είπαν ότι δεν είμαστε τζαμπατζίδες, τώρα γινόμαστε τζαμπατζίδες ενώ έχουμε πάρει και δάνεια. Δεν ξέρω πώς να χειριστούν την υπόθεση, διότι αν δεν έχεις υπογεγραμμένη σύμβαση, υπάρχουν δύο τεινά στη δικιά μας τη δουλειά. Κάποιος που θέλει να ξεπλύνει χρήμα, πρώτον,
Δεύτερον, δεν θέλει να ενημερώσει αυτούς από τους οποίους δανείζεται για να σε δανείσει, με ποιους όρους σε δανείζει, για να αποκρύψει το κέρδος του. Όταν όμως μεσολαβούν κράτη που δανείζουν, λαοί, ψυχές, άνθρωποι, οι οποίοι από το ειστέρημά τους, αν θέλετε, από το ταμείο τους ή από τον υπερπολογισμό τους, βγάζουν κάποια εγγύηση ή κάποια χρήματα σε οποιαδήποτε μορφή να τη δανείσουν σε ένα άλλο κράτος, θεωρώ παράδεκτο να μην είναι ξεκάθαροι όροι δανεισμού του δανειστή και του δανειζόμενου. Τώρα συζητούν για μια επιμήκυνση και για αλλαγή των όρων των δανείων. Μα πού είναι οι όροι των δανείων? Δεν πρέπει να δούμε τι έχουμε υπογράψει για να δούμε πάνω σε ποια σύμβαση θα διαπραγματευτούμε? Και σε αυτό που αναφέρεστε, μπορεί από τη μία να οδηγήσει να είμαστε εμείς τζαμπατζίδες, αλλά μπορεί να οδηγήσει και στο ακριβώς ανάποδο, να είμαστε υποδουλωμένοι χωρίς να γνωρίζουμε τους όρους της ίδιας μας της υποδούλωσης. Είμαστε υποδουλωμένοι διότι το δηλώνουν έστω και οι ανυπόγραφες συμβάσεις. Αλλά πρακτικά είσαι υποδουλωμένος όταν ενώ σου εκταμιεύουν τη δόση και εκβιάζεσαι για μια δόση, την ίδια στιγμή εσύ έχεις εκχωρήσει αμετάκλητα, όπως λένε οι συμβάσεις, την ασυλία σου, την κρατική ασυλία και την ασυλία της Τραπέζης της Ελλάδος. Άρα, ανά πάσα στιγμή, οποιοδήποτε δανειστής μπορεί να ασκήσει το αλλοδαπό δίκαιο που είναι γραμμένες συμβάσεις στο αγγλικό, σε οποιοδήποτε δικαστήριο του Λονδίνου και να διεκδικήσει από εσένα οποιαδήποτε αποζημίωση ηλική ή άειλη. Και τώρα αναφέρεστε σε ένα θέμα που ήθελα να το συζητήσουμε κιόλας, ήδη για την κατάργηση, γιατί εγώ, χωρίς να είμαι οικονομολόγος, ακούγοντάς σας, βγάζω το συμπέρασμα ότι πρόκειται για μια κατάργηση ουσιαστικά της Κεντρικής Τράπεζας της Ελλάδος μέσα από αυτούς τους όρους. Αν και ψυχολόγος, ψυχολογήσατε την οικονομική κατάσταση σαφώς, με σαφήνεια. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουν και πώς θα γίνει, διότι έχει προβλεφθεί να συμβεί. Δεν θα συμβεί εξ αντανακλάσεως ή, αν θέλετε, κατά τύχην μέσα σε όλα τα άλλα. Φέτος, το 2014, το Σεπτέμβριο και Οκτώβριο, θα διεξαχθούν τα stress test της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, στα οποία θα συμμετάσχουν 129 τράπεζες συστημικές από όλη την Ευρώπη. Αυτές οι τράπεζες θα περάσουν τα stress αντοχής, τα οποία σημαίνει ότι βάζουν 3 διαφορετικά σενάρια από ένα καλό, ένα μέτρο και ένα κακό, στο πώς θα μπορούσαν να χάσουν λεφτά, να μην πληρωθούν τα δάνεια πίσω ή να γίνει κάτι κακό στο πολιτικό σκηνικό της χώρας ή οτιδήποτε. Και κατά πόσο η κεφαλαιακή επάρκεια των τραπεζών είναι ικανή να συντηρήσει τις τράπεζες και, αν θέλετε, να εξασφαλίσει καταθέσεις. Βάζω εδώ με ένα μικρό αστερίσκο να επανέλθω στην ασφάλεια των καταθέσεων, η οποία είναι και το τυρί στη φάκα. Έχουν δημιουργηθεί 2 οργανισμοί ήδη. Ο Single Resolution Mechanism, ο μοναδικός μηχανισμός εκαθάρισης τραπεζών, resolution, και ο Single Supervisory Mechanism, ο οποίος είναι ο πρώτος, ο οποίος θα κάνει την εποπτεία στις τράπεζες. Οι τράπεζες, οι συστημικές, εμείς έχουμε 4 στην Ελλάδα, φεύγουν από την εποπτεία της Τραπέζης της Ελλάδος και πηγαίνουν στον SSM, στο Single Supervisory Mechanism, ο οποίος είναι μια ανεξάρτητη αρχή δίπλα στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα, με δικό της καταστατικό και η οποία αποφασίζει μόνη της, σαν ανεξάρτητη αρχή, για την ζωή ή τον θάνατο της οποιαδήποτε συστημικής τράπεζας οπουδήποτε στην Ευρώπη. Αυτόματα, εφόσον αυτό έχει ήδη συμβεί, υπάρχει το καταστατικό, υπάρχει εταιρεία, γίνονται τα stress test και αυτές οι τράπεζες, όλες και οι δικές μας θέσεις, περνούν στον SSM. Αυτόματα καταργείται ο ρόλος της Τραπέζης της Ελλάδος. Θα προκαλούσα τους νεότερους, και έχω λόγο που το λέω, να μπουν στο site της Τραπεζής της Ελλάδος και να κατεβάσουν το καταστατικό. Να σπαταλήσουν μισή ώρα χρόνο από το χρόνο της ημέρας τους, μισή είναι πολύ, να διαβάσουν απλά μία ανάγνωση, 2 αναγνώσεις στο καταστατικό της Τραπεζής της Ελλάδος και να καταλάβουν έτσι τι καταργείται ακριβώς. Δεν θέλω να το αναλύσω τώρα, να μην φάμε και τον χρόνο της εκπομπής. Καταργώντας την Τράπεζα της Ελλάδος, η οποία έχει την απόλυτη υποπτία και τον έλεγχο των τραπεζών, των ροών, των χρηματικών, των δανείων, των πιστώσεων, των καταθέσεων, καταλαβαίνετε ότι όλη αυτή η λειτουργία φεύγει στο εξωτερικό. Άρα οι καταθέσεις μας, εάν είναι ή δεν είναι ασφαλισμένες, με ποιους όρους πηγαίνουν στο εξωτερικό, δεν έχει βέτο η ελληνική κυβέρνηση. Δεν έχει λόγο το Υπουργείο Οικονομικών της Ελλάδος. Δεν έχει λόγο ο Υπουργός Εθνικής Οικονομίας. Δεν έχει λόγο ο Πρωθυπουργός. Δεν έχει λόγο ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας και σαφώς δεν έχει λόγο ο κ. Προβόπουλος, ο οποίος δεν θα έχει και λόγο να υπάρχει στην Τράπεζα της Ελλάδος σαν διοικητής. Θα μείνει μόνο σε ένα μικρό κομμάτι του καταστατικού να ελέγχει τις ασφαλιστικές εταιρείες και τις 2-3 μικρές τράπεζες που θα μείνουν, όπως είναι η Αττικής, η Πανελλήνια ή όποια άλλη τράπεζα, αλλοδαπή πιθανόν είναι ταμιευτήριο, και εδώ ένας μικρός εταιρείας θα δημιουργηθεί στην Ελλάδα. Άρα οι τράπεζες μας φεύγουν. Μαζί με αυτές φεύγουν όλα τα δάνεια και καταθέσεις στα προσωπικά που έχουν οι άνθρωποι, οι Έλληνες, οι συνέλληνες, οι συνανθρωποί μας, και έχουν και όλα τα εταιρικά. Όλες οι εταιρείες οι ελληνικές, από μικρομεσαίες, μικρές, περίπτερα, μονοπρόσωπες, με συγχωρείτε,
Δηλαδή αυτό που ουσιαστικά μας λέτε είναι ότι η ασφάλεια των καταθέσεων για την οποία διατείνονται... Υπάρχει ασφάλεια καταθέσεων, αλλά είναι πολιτική δέσμευση ασφάλειας καταθέσεων. Δεν είναι πρακτική ασφάλεια των καταθέσεων. Και εκεί υπήρχαν, με συγχωρείτε για τη διακοπή, υπήρχαν μηχανισμοί σε κάθε χώρα. Στην Ελλάδα έχουμε το ΤΕΚΕ, το Ταμείο Εγκυοδοσίας Καταθέσεων Ελλάδος, το οποίο έχει μέσα χρήματα, το οποίο υποτίθεται ότι εγγυάται τις ελληνικές καταθέσεις προ-μνημονίων, προ-δανείων. Δεν έχει δει κανένα από που να το γνωρίζω πόσα χρήματα έχει, πού πήγανε, ποιος τα διαχειρίζεται, τι ποσό μπορεί να ασφαλίσει με τα 3,5 δισεκατομμύρια που είχε μέσα και οι καταθέσεις μας ήταν 240 πριν το μνημόνιο. 3,5 είχε το Ταμείο Εγγυήσεων Καταθέσεων και οι καταθέσεις μας ήταν 240. Αν δεν έχει πειραχτεί, που έχει πειραχτεί το Ταμείο, πάλι 3,5 είναι σήμερα με καταθέσεις 170. Άρα κανονικά δεν θα έπρεπε πάλι να κινδυνεύουν οι καταθέσεις μας για να το Δεν είναι τόσο απλό, να μην φοβήσουμε τον κόσμο. Αυτά είναι όλα υπομόχλευση και με συγκεκριμένους πολλαπλασιαστές, αλλά και πάλι δεν είναι ξεκάθαρη λειτουργία τους. Διότι αυτά είναι στον απόλυτο έλεγχο του Υπουργείου Οικονομικών. Δεν ελέγχονται από κανέναν το πώς και με ποια διαδικασία μπορεί να ασφαλιστούν οι καταθέσεις. Υπάρχει ένα καταστατικό το οποίο δεν λέει απολύτως τίποτα και ένας τρόπος λειτουργίας. Το οποίο αφήνει πάρα πολύ ερωτηματικά για την ασφάλιση. Η ασφάλιση καταθέσεων στην Ευρώπη, που είναι το τυρί για να πέσουν όλα τα έθνη, τα κράτη στη φάκα, στο να παραδώσουν τα ταμεία τους με τους εθνικούς προϋπολογισμούς και τον ιδιωτικό τους πλούτο, είτε αυτός είναι κατάθεση, είτε είναι χρυσός, είτε είναι πολύτιμα μέταλλα στις θηρίες των τραπεζών, είτε είναι τα δάνεια με εγγύησεις μετοχών, άρα οι ίδιες οι εταιρείες, είναι δάνεια με εγγύησεις, μηχανήματα, κτίρια, οι ίδιες οι εταιρείες, οι περιουσίες των Ελλήνων επιχειρηματιών και όχι μόνο. Μα προσωπικές εγγύησεις και εγγύησεις των σπιτιών τους. Όλα αυτά φεύγουν από τον έλεγχο της Ελλάδος. Δεν έχει ενημερωθεί ο ελληνικός λαός για όλα αυτά και σαφώς δεν έχουν ενημερωθεί οι Έλληνες επιχειρηματίες, οι οποίοι, με όσους έχω μιλήσει, πολλοί από αυτούς, αν θέλετε, η πρώτη τους ανησυχία είναι η σταθερότητα. Θέλω μια σταθερότητα στην οικονομία και πιστεύω ότι θα πάει καλύτερα η ανάπτυξη και θα πάει καλύτερα η επιχείρησή μου, εάν αναπτυχθούν οι πωλήσεις μου, αν σπαταλώνται περισσότερα χρήματα στην Ελλάδα κτλ. Δεν καταλαβαίνω. Αυτό που οικειούνται υποτίθεται οι μνημονιακές κυβερνήσεις. Η σταθερότητα είναι η καραμέλα που προωθούν. Αλλά πρακτικά δεν δίνονται αποδείξεις. Οι αποδείξεις τις λέω αυτή τη στιγμή, είμαι σαφής, οποιοδήποτε μπορεί να τις διασταυρώσει και θα φανεί η αλήθεια η οποία δεν μπορεί να αποκρυβεί. Είναι δημόσια έγγραφα στην Ευρώπη, ο τρόπος λειτουργίας είναι συγκεκριμένος και το αποτέλεσμα είναι σαφές. Θα φύγουν όλα από τα κράτη-έθνη. Τα κράτη-έθνη δεν θα έχουν σύνορα, έχουν μιλήσει ήδη για ευρωπαϊκή ΑΟΣ, ευρωπαϊκά σύνορα κτλ. Δεν θα έχουν πολιτισμό, ο Παρθενώνας είναι ευρωπαϊκό μνημείο πολιτισμού. Δεν θα έχουν εθνικούς ύμνους. Δεν είμαι συνωμοσιολόγος. Πολύ γρήγορα, σε ένα Google, YouTube, National Anthem της Ευρώπης, το Song of Joy. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Αυτά έχουν συμβεί ήδη. Έχουν το Song of Joy ως επίσημο εθνικό ύμνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το θέλουμε. Δεν το θέλουμε. Καλό είναι να το μάθει ο ελληνικός λαός, να ενημερωθεί. Ταυτόχρονα όμως να ενημερωθούν και οι άλλοι λαοί της Ευρώπης και κυρίως της Ευρωζώνης, η οποία έχει και τα χρέη και τα δάνεια μεταξύ ημών και ημών, και να αποφασίσουμε όλοι μαζί το τι θέλουμε από αυτή την Ευρώπη. Αλλά πρέπει να έχουμε την πληροφόρηση. Η δυστυχία στην σημερινή κατάσταση που ζούμε είναι ότι δεν υπάρχει πληροφόρηση. Ελέγχεται η πληροφόρηση, η ροή της πληροφόρησης και η ποιότητα της πληροφόρησης από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτά που λέμε τώρα σε αυτή την εκπομπή δεν έχουν υποθεί σχεδόν ποτέ σε δημόσια τηλεόραση. Από κανένα και για κανένα λόγο. Ούτε από αντιπολιτευόμενους βουλευτές. Ούτε από προβληματισμένους Έλληνες, διότι δεν θα βγουν ποτέ σε κανένα κανάλι να πούν αυτούς τους προβληματισμούς. Να καταλήξουμε στα. Και δεν τους δίνεται και ο χρόνος, συγγνώμη, σας διακόπτω, δεν τους δίνεται και ο χρόνος, ακόμα και να υποθέσουμε ότι κάποιος θα είχε την πρόσβαση. Θα καλούσαν τον κύριο Καμένο, την κυρία Σαριανίδη, την κυρία Γεωργαντά ή οποιονδήποτε άλλον άνθρωπο ο οποίος θέλει να αποκαλύψει κάποια τέτοια πράγματα. Θα του κόβανε τον τηλεοπτικό χρόνο με τέτοιο τρόπο, ώστε να τον φημώνουν ουσιαστικά ως προς αυτά που θέλει να πει. Νομίζω ότι η προσπάθεια φήμωσης όλων αυτών των στοιχείων είναι δεδομένη. Διακοπή. Δικιά μου αποκάλυψη ήταν πέρυσι το καλοκαίρι. Δύο αποκαλύψεις έκανα το καλοκαίρι τον Αύγουστο. Μία για τον κανονισμό 472, βάσει του οποίου στο άρθρο 14 αυτού, για να φύγει ένα κράτος από την αυστηρή επιτήρηση και το ευρωμνημόνιο, τον Ευρωγύψο, όπως τον έχω ονομάσει, και τη σκληρή επιτήρηση, θα πρέπει να έχει αποπληρώσει το 75% της χρηματοδοτικής συνδρομής που έχει λάβει από ένα ή περισσότερα κράτη-μέλη. Άρα δηλαδή θα είσαι σε ένα μνημόνιο μέχρι να αποπληρώσεις τα 200, το 250 δισεκατομμύρια που έχεις πάρει. Και το αστείο είναι ότι αν επιμικρύνεις αυτό το δάνειο ή έχεις μια περίοδο χάριτος,
θα χαρούμε όλοι να μην πληρώνουμε για 10 χρόνια κάτι. Θα ξεκινήσει η ισχύ αυτού του νόμου από το 2024 και μετά. Δηλαδή, έχεις άλλα 10 χρόνια στην πλάτη σου εποπτείας. Αυστηρότατης εποπτείας. Έχω εδώ το άρθρο 14, να σας το αφήσω. Δεν ξέρω αν μπορεί να φανεί και στην κάμερα λίγο. Είναι το άρθρο 14, είναι 6-7 σελίδες ο κανονισμός. Είναι σαφής. Μπορεί ο κόσμος, αν θέλετε, να διαβάσει το άρθρο. Θα σας το αφήσω. Μπορούμε και όποιος θέλει να μας το ζητήσουν και να τους το περάσουμε. Θα σας το περάσουμε όλο τον κανονισμό. Είναι στα ελληνικά, στα αγγλικά, γιατί είναι στη διάβια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι κάτι κρυφό. Η ερώτησή μου είναι, τι έκαναν οι 21 Έλληνες βουλευτές πέρυσι το Μάιο που ψηφίστηκε η συγκεκριμένη οδηγία και γιατί δεν ενημέρωσαν τα κόμματά τους και γιατί δεν ενημέρωσαν την Ελληνική Βουλή. Και έχει περάσει ένας χρόνος από την ψήφιση αυτού του άρθρου και δεν έχει ενημερωθεί η Ελληνική Βουλή επίσημα. Και συζητούμε σήμερα για το αν θα βγούμε από τα μνημόνια. Το ζήτημα το οποίο έχει λυθεί, αν θέλετε, εισαγωγικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε πέρσι το Μάιο δεν θα βγείτε από τα μνημόνια. Θα φύγει πιθανόν το δούνου του. Μία μικρή παρένθεση. Τι συμβαίνει Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ποιος ψηφίζει και ποιος ελέγχει? Πολύ απλά. Το Google είναι δίπλα μας. Η μετοχή του είναι στα $600. Έχει μια αντικεφαλιακή αξία 700 δισεκατομμύρια, 3 Ελλάδες. Παρ' όλα αυτά, μας δίνει τη δυνατότητα με ένα κλικ να μπούμε στο δυνατό να δούμε το διοικητικό του συμβούλιο. Οι ψήφοι, το 70% των ψήφων είναι της Ευρώπης. Η Τρόικα είναι 2/3 Ευρώπη στα χαρτιά και τυπικά, Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωζώνη, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και Δουνουτού. Το Δουνουτού όμως έχει εκτός της ψήφου της Αμερικής, της Βραζιλίας, της Ινδίας και της Ρωσίας, που είναι, αν θέλετε, πολλές, αρκετές, δεν είναι πλειοψηφικές σε σχέση με όλης της Ευρώπης. Μεγάλης Βρετανίας, Ιρλανδίας, Γερμανίας, Ιταλίας, Ισπανίας. Άρα η Ευρώπη αυτή τη στιγμή που έχει και βάζει σε απόλυτη εποπτεία τις χώρες για την Οικονομική και Πολιτική Ένωση, παίρνοντας προϋπολογισμούς, καταργώντας σύνορα, στέλνει αρχή του έτους 7 ερωτήσεις. Στέλνει 29 ερωτήσεις στα κοινοβούλια, 7 από τις οποίες ήταν οι βασικές, έπρεπε να απαντηθούν δεσμευτικά από τους Υπουργούς Οικονομικών σε σχέση με την συνεργασία τους με την Τρόικα, την κατατόπους Τρόικα, την ομάδα η οποία, αν θέλετε, άσκησε τον έλεγχο υλοποίηση του προγράμματος, του δημοσιονομικού προγράμματος. Οι ερωτήσεις είναι αυτές. Με δικιά μου παρέμβαση και ο φίλος μου, ο κ. Χατζηνικολάου, το έβγαλε στη Real News τις 9 ερωτήσεις. Μπορεί να το κρατήσετε λίγο. Ναι. Γιατί... Αυτές είναι οι 9 ερωτήσεις. Θα μου συγχωρήσετε λίγο το συγχρονισμό. Από τις σημαντικότερες όλων είναι η ερώτηση 7. Όλες είναι σημαντικές και σημαντικότερες όλων είναι οι απαντήσεις που έδωσε ο κ. Τουρνάρας. Οι οποίες δεσμεύουν την πατρίδα. Δεσμεύουν εμάς χωρίς να μας ρωτήσει κανένας αν χαρήκαμε την Τρόικα. Θα τα αφήσουμε και αυτά να τα δει όποιος θελήσει, να τα στείλουμε με ένα email για να ενημερωθεί ο κόσμος τι απάντησε η Ελλάδα. Τι απάντησε ο Υπουργός για μας. Έχουμε πολύ καλή συνεργασία με την Τρόικα. Χαρήκαμε πάρα πολύ, αν θέλετε, με τη συνεργασία. Πήραμε τα δάνεια, τα αποπληρώσαμε, είμαστε ευχαριστημένοι με τους όρους. Τώρα έχουμε και πρωτογενές πλεόνασμα. Έχουμε και πλεόνασμα. Η ερώτηση 7 όμως, να κλείσω, είναι η οδηγία 472. Αυτό είναι η κέντα, να το πούμε σε λαϊκά, με όρους πόκας. Εδώ γίνεται η κέντα. Σε ρωτούν φέτος, περίπου 9 μήνες εφόσον ψηφίστηκε. Αν θέλετε, μπορείτε να διαβάσετε την ερώτηση. Τι συνέπειες είχε η ένταξη στη ρύθμιση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με αριθμό 472/2013 στην εφαρμογή του προγράμματος? Κάνατε χρήση των προβλέψεων της ρύθμισης, ειδικά του άρθρου 7? Αν όχι, γιατί? Θα το εξηγήσω. Δεν χρειάζεται τώρα να πούμε. Είναι πολύ μικρή η απάντηση του κ. Τουρνάρα. Η απάντησή του είναι ότι εμείς λάβαμε δάνεια 3 χρόνια πριν να ψηφιστεί η συγκεκριμένη ρύθμιση, αλλά δεν είχε λόγο να εφαρμοστεί τα 3 χρόνια, γιατί ρωτάει από την αρχή του δανειακού προγράμματος. Η αρχή του δανειακού προγράμματος ήταν το 10, η ρύθμιση είναι το 2013 το Μάιο, άρα δεν είχε λόγο να εφαρμοστεί 3 χρόνια πριν. Εφαρμόζεται όμως από το 2013 και μετά. Και η παράγραφος 7, παρένθεση 11, αναφέρεται στη δυνατότητα μελών των κοινοβουλίων των δανειστών να επισκέπτονται το ελληνικό κοινοβούλιο και κάθε κοινοβούλιο δανειζόμενης χώρας από αυτούς, να το ελέγχουν και να κάθονται σαν μπάστακες στο κοινοβούλιο και να βλέπουν οι συνάδελφοι βουλευτές των δανειστριών κρατών αν εμείς κάνουμε καλή δουλειά πέρα από την Τρόικα. Και σε αυτό είπε ότι δεν έχει χρειαστεί ακόμα να συμβεί, αλλά αν χρειαστεί στο μέλλον θα ασκήσουμε και μάλλον θα εκτελέσουμε και την εντολή αυτή στην ερώτηση 7. Και νομίζω με αυτό που λέτε τώρα, θέτεται, για να το πολιτικοποιήσω λίγο, ένα ακόμα πολύ σημαντικό και επιπλέον λόγο, όπου η παρουσία μας στο Ευρωκοινοβούλιο είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί πολλοί λένε ότι δεν είναι εθνικές εκλογές αυτές, είναι ευρωεκλογές. Συνεπώς, το ποσοστό της αποχής εκτιμούν
κάποιες δημοσκοπήσεις ότι θα είναι πάρα πολύ μεγάλο, ακριβώς γιατί είναι ευρωεκλογές και θεωρούν ότι δεν καίγεται το κεφάλι τους και η γούνα τους άμεσα. Μόλις τώρα είπατε έναν λόγο, και όλοι οι λόγοι που θα αναφέρουμε και στη συνέχεια, και πολλοί άλλοι που δεν προλαβαίνουμε να πούμε σε αυτή την εκπομπή, είναι ακριβώς οι λόγοι εκείνοι που θα πρέπει να κινητοποιήσουν τον ελληνικό λαό. Ούτε ένας να μην πάει, ας το πούμε έτσι, απλά για μπάνιο, ούτε ένας να σκεφτεί ότι δεν πρέπει να πάω στην κάλπη. Οι ευρωεκλογές για όλους αυτούς τους λόγους είναι πάρα πολύ σημαντικοί, διότι δεν είμαστε μόνοι μας. Αυτή τη στιγμή είμαστε ενταγμένοι σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία Ευρωπαϊκή Ένωση έχει προς εμάς μια τέτοιου τύπου πολιτική. Συνεπώς, είναι απαραίτητη η παρουσία μας εκεί. Και είναι απαραίτητο να δώσουμε και ένα μήνυμα στο σύνολο της Ευρώπης ότι οι Έλληνες πήγαν να ψηφίσουν και ότι δεν αφήνουν τη μοίρα τους στα χέρια των υπόλοιπων λαών της Ευρώπης και κυρίως των βορειοευρωπαϊκών λαών. Σαφώς. Και είναι πολύ σημαντικό, διότι οι ευρωεκλογές πλέον γίνονται κάθε 5 χρόνια. Δεν έχουμε 5 χρόνια χρόνο. Δεν έχουμε ούτε 5 μήνες. Σε 5 μήνες μέσα θα έχει τελειώσει και το ζήτημα των τραπεζών. Ήμουν σαφής πριν. Έχουμε Μάιο, τον Οκτώβριο τελειώνει το ζήτημα των τραπεζών. Άρα, εφόσον περάσουν τα stress test και χρειαστούν κάποια ή λίγα κεφάλαια ή καθόλου, έχουμε ήδη τα χρήματα αυτά στο ταμείο, υπόλοιπα από το δάνειο ανακεφαλαιοποίησης. Τελειώνει η τράπεζα της Ελλάδας το 2015. Όλα τα δάνεια, τα προσωπικά μας, καταναλωτικά, πιστωτικές κάρτες, εταιρικά, χρέη, εγγύησεις, όλα φεύγουν σε μηχανισμούς οι οποίοι είναι σαν τις ανεξάρτητες αρχές, σαν τον κύριο Θεοχάρη. Δεν ελέγχονται ούτε καν από το Ευρωκοινοβούλιο, ούτε καν από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Είναι ανεξάρτητη αρχή, αποφασίζει μόνη της. Αλλά τελειώνει αυτό φέτος. Δεν υπάρχει χρόνος. Οι εκλογές είναι τόσο σημαντικές, ώστε θα πρέπει ο κάθε Έλληνας να φοβηθεί για τα παιδιά του, να φοβηθεί για τις γενιές που έρχονται και να πάρει μια απόφαση να πάει και να στείλει ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν, δεν ελέγχονται από κανέναν, δεν χρωστούν σε κανέναν τίποτα. Χρησιμοποιούν τη γνώση, τη χρήσιμη γνώση που έχει ο καθένας, γιατί δεν είμαστε παντογνώστες. Είμαστε σοφοί, διότι γνωρίζουμε, αν θέλετε, χρήσιμα πράγματα. Δεν γνωρίζουμε τα πάντα. Αλλά στείλουν εμάς που γνωρίζουμε σαφώς κάποια πράγματα συγκεκριμένα, για να ελέγξουμε και να πληροφορούμε τον ελληνικό λαό. Και ο ρόλος μας θα είναι και διπλός, να πληροφορούμε και τους αδελφούς λαούς. Διότι αμφιβάλλω αν όλοι οι βουλευτές, οι ευρωβουλευτές, επικοινωνούν αυτά που συμβαίνουν με τα κοινοβουλιά τους. Διότι αν τα επικοινωνούσαν όλα αυτά στους Πορτογάλους και στους Ισπανούς, ειδικά ας πούμε την παράγραφο 14, ότι θα είναι για 50 χρόνια σε μνημόνιο μέχρι να αποπληρώσουν τα δάνειά τους, αμφιβάλλω αν δεν θα υπήρχε κύμα ευρωσκεπτικιστών αυτή τη στιγμή στην Πορτογαλία και στην Ισπανία και στην Ιρλανδία που βγήκε από το μνημόνιο, υποτίθεται. Δεν βγήκε. Όπως βλέπουμε, πολιτικά πουλάνε ότι βγήκε από το μνημόνιο η Ιρλανδία και είναι εξαιρετικά μεγάλη επιτυχία που βγήκε στις αγορές. Πάρα πολύ ωραία. Είναι στις αγορές η Ιρλανδία, αλλά θα είναι μέχρι να αποπληρώσει το 75% των δισεκατομμύριων που πήρε από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε ένα αυστηρό μνημόνιο και έλεγχο και επιτήρηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και με τον προϋπολογισμό της σε επίτροπο προπολογισμού, όχι Ιρλανδό Υπουργό Οικονομικών. Υποαίρεση. Είναι σημαντικές αυτές οι εκλογές και γι' αυτό γίνεται όλη αυτή η προσπάθεια. Και αν θέλετε, ένας από τους λόγους που φαντάζομαι και εσείς και εγώ αποφασίσαμε να σηκωθούμε τον καναπέ και να διεκδικήσουμε την ελευθερία μας και να κάνουμε κάτι άλλο. Και εντός και εκτός συνόρων. Και εντός και εκτός συνόρων, βεβαίως. Και όπως είπατε πολύ σωστά, πρέπει και να ενημερώνουμε για τα τεκτενόμενα της Ευρώπης τον ελληνικό λαό, αλλά και ταυτόχρονα να ενημερώνονται οι υπόλοιποι λαοί. Και όπως είπατε πολύ σωστά, άκουσα την λέξη αδελφοί λαοί. Όντως υπάρχουν αδελφοί λαοί και στις μια μερίδα πληθυσμού και στους βορειοευρωπαϊκούς λαούς, αλλά κυρίως οι κοινωνίες του Νότου, οι οποίες πλήττονται επίσης από τα μνημόνια και από τις πολιτικές. Και την οικονομική κρίση γενικότερα. Και την οικονομική κρίση και τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης επάνω τους. Συνεπώς, θα έπρεπε να το δούμε και εκτός συνόρων, στα πλαίσια της δημιουργίας ενός ευρύτερου κινήματος, όπου θα εντάξει και άλλους λαούς μέσα, όπου ένας θα υποστηρίζει τον άλλον. Οι Πορτογάλοι τους Έλληνες, οι Έλληνες τους Πορτογάλους. Εφόσον υπάρχει κοινή πληροφόρηση. Ή μάλλον πληροφόρηση στα ίδια ζητήματα, τα αληθινά. Όχι αυτά που λένε κατά χώραν πολιτική, για πολιτικούς λόγους. Και ακριβώς αυτό ήθελα να αναφέρω. Λαμβάνω πληροφορίες από ανθρώπους που ζουν στο εξωτερικό, φίλους, κοινούς γνωστούς που έχουν αναγκαστεί να μεταναστεύσουν για επαγγελματικούς λόγους και εξαιτίας της ανεργίας. Και οι πληροφορίες που μας φέρνουν, διαβάζουν τις εφημερίδες εκεί, ενημερώνονται. Και οι πληροφορίες που μας δίνουν είναι ότι έχουν ελλειπή ενημέρωση καταρχάς για τα τεκτενόμενα της Ελλάδας, για να μην πω παραπληροφόρηση όσον αφορά την κατάσταση της Ελλάδας. Χαρακτηριστικά, μιλούσα χθες με μια κυρία και μου έλεγε για τους Αυστριακούς και τους Γερμανούς, όπου εκεί δραστηριοποιείται αυτή τη στιγμή. Μου λένε τέτοια η παραπληροφόρηση που υπάρχει, τέτοιο το η πλήση εγκεφάλου που κάνουν στον εκεί λαό για να τους επικυρώνει και να τους επιβεβαιώνει, και θα πρέπει με κάποιον τρόπο, και μιλήσατε προηγουμένως για το διαδίκτυο, θα πρέπει με κάποιο τρόπο και εμείς οι ίδιοι
και ατομικά πλέον να βρούμε τρόπους να τους ενημερώσουμε και να τους αφυπνίσουμε και εκείνους. Είναι ευθύνη μας. Αν δεν είμαστε ικανοί να το κάνουμε, καλύτερα να μην πάμε. Η ευθύνη, το όπλο στον πόλεμο και στον καινούργιο εχθρό που λέγεται αυτό το κονκλάβδιο των Βρυξελών, το οποίο δεν το έχει εκλέξει κανένας, έχει άβατο, έχει immunity και άβατο. Δεν μπορεί κανένας να μπει μέσα να το ελέγξει. Όπως και την Τράπεζα της Ελλάδος, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Στο καταστατικό προβλέπεται έχει άβατο. Δεν μπορεί να μπει κάποιος στην Τράπεζα της Ελλάδος. Να ελέγξει ούτε το Χρυσό, ούτε τον κύριο Προβορόπουλο, ούτε να μπει μέσα χωρίς άδεια να κάνει οικονομικό έλεγχο, που είναι ανώνυμη εταιρεία συγκεκριμένη στο χρηματιστήριο. Όλες οι κεντρικές τράπεζες έχουν άβατο. Ο EFSF μας δανείζει, έχει επίσης άβατο στο Λουξεμβούργο. Το ταμείο του κ. Χατζηδάκη, που θα δούμε μετά, έχει επίσης άβατο. Γιατί άβατο? Απλές ερωτήσεις, οι οποίες δεν τις κάνει και ο Ευρωπαίος. Ο Ευρωπαίος νομίζω δεν προβληματίζεται τόσο πολύ όσο ο Έλληνας. Για κάποιους λόγους. Εμείς, αν θέλεις, για κάποιο λόγο προβληματιστήκαμε. Όταν μιλάμε και με συναδέλφους, οικονομολόγους ή δημοσιογράφους του εξωτερικού, με τον Πίτερ Σπίγκελ έχω ανταλλάξει tweet που έβγαλε το Plan Z. Μιλάμε με όλους τους ανθρώπους στο Twitter. Όταν το ρώτησα για τις δανεικές συμβάσεις, έπεσα από τα σύννεφα. Δεν θέλω τώρα, δεν έχω την άδειά του να σας βγάλω τα tweet, θα σας τα δείξω. Μου λέει πρέπει να πάμε στα κοινοβούλια και να πάτε να το ζητήσετε. Έχουμε πάει, δεν υπάρχει πουθενά. Μου λέει αποκλείεται. Δεν το πίστευε ο ίδιος ότι μπορεί να έχουν δοθεί 200 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς να έχουν υπογράψει συμβάσεις. Δηλαδή να δεσμεύει εμένα να πληρώσω και αυτό να με πληρώσει. Λίγο να εξηγήσω. Αν υπογράψω μια σύμβαση ότι εγώ σε δανείζω αυτά τα χρήματα και εσύ με αποπληρώνεις με τον τόκο, πρέπει να εκπληρώσω την υποχρέωσή μου και εγώ όταν πληρώνω και εσύ που με δανείζεις. Γιατί, αν θέλετε, δεν έχει υπογράφει? Διότι αυτός θα σου δώσει τη δόση όποτε γουστάρει. Συγγνώμη για την λέξη. Όποτε θέλει. Μπορεί να είναι μια δόση το Σεπτέμβριο και να την πάρει τον επόμενο Ιούνιο. Εάν όμως είχε υπογράψει ότι το Σεπτέμβριο θα σου δώσω τη δόση και είχε βάλει την υπογραφή του και δεν την έδινε, κάναμε ένα claim εμείς σε ένα δικαστήριο και σε 24 ώρες είχε χρεοκοπήσει ο δανειστής. Δεν εκπλήρωσε βασικό όρο του συμβολέου, τη συμβατική του υποχρέωση, του αντισυμβαλόμενου. Είδατε πόσο απλό είναι? Είναι υπερβολικά απλό. Αλλά αυτό δεν του σώνει το γιατί δεν έχει υπογραφεί σύμβαση. Και έτσι όπως μας τα λέτε τώρα, κάποιος ο οποίος είναι και ο ίδιος ως άτομο έχει μπει στη διαδικασία του δανεισμού, όταν εξηγείται με τόσο απλό τρόπο και σαφές, μπορεί να το καταλάβει και ο ίδιος στο κεφάλι του. Πολύ καλά και φυσικά πρόσωπα στην Ελλάδα θα πω το εξής. Με τον εαυτό του. Είμαι υπέρ των ελληνικών τραπεζών. Είμαι κατά της χρηματοδότησης που έχουν πάρει, που ήταν τεράστια. Δεν είναι, αν θέλετε, της παρούσης. Πρέπει να σώσουμε τις ελληνικές τράπεζες να μην φύγουν στο εξωτερικό. Είμαι σαφής σε αυτό το μήνυμα. Οι τράπεζες πρέπει να μείνουν στην Ελλάδα. Έχουμε δώσει 50 δισεκατομμύρια, αν θέλετε, που δανειστήκαμε για ανακεφαλαιοποίηση και έχουν πάρει πάνω από 230 δισεκατομμύρια εγγυήσεις του ελληνικού δημοσίου, του ελληνικού λαού. Μας ανήκουν στο 1000%, όχι στο 100%. Βέβαια τώρα, μέσω του Χουσού, μας ανήκει, αν θέλετε, στην καθεμία το 60, 65, 70. Αλλά και με αυτή τη μετοχική σύνθεση φεύγουν στο εξωτερικό. Δηλαδή, έχουμε δώσει 300 δισεκατομμύρια και δεν έχουμε τράπεζες. Μας παίρνουν. Άρα μας παίρνουν και τα εκατομμύρια. Μας παίρνουν και τις εγγύησεις. Μαζί και τις εγγύησεις που έχουμε δώσει. Μαζί και τα δανεικά της ανακεφαλαιοποίησης. Εμείς δανειστήκαμε. Τις ανακεφαλαιοποίησεις να γίνουν υγιείς και μας παίρνουν οι δανειστές. Δεν υπάρχει αυτό πουθενά στον κόσμο. Είναι πρωτόγνωρο. Στην Ισπανία δεν συμβαίνει. Δανειστήκαν οι τράπεζες μένουν εκεί και το χρέος των τραπεζών, το δανειακό χρέος των τραπεζών είναι στα διοικητικά συμβούλια των τραπεζών. Δεν πήγε στο κράτος το κρατικό χρέος. Εμάς το περάσαμε στο κρατικό χρέος, εμάς και σε σένα. Σε μένα και σε σένα. Και μας παίρνουν και την τράπεζα. Μας πήραν και το γάιδαρο που λέει και το. Τι μας χρωστάγανε που λέει, μας πήραν και το βόδι. Μας πήραν και το ο σοφός λαός. Είναι σοφός ο ελληνικός λαός. Να θέσω ένα άλλο θέμα, αν θέλετε, για την Ευρώπη σημαντικό. Πολύ σύντομα. Ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική. Ξεχάσαμε να το πούμε λίγο και στην αρχή. Είναι τόσα πολλά. Ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική σημαίνει ότι για να αποφασίσει μια χώρα το τι θα πει στον γείτονά της που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή στην Ευρωζώνη, ή εμείς στην Τουρκία που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ή στην Ουκρανία στα γεγονότα. Ποιον λέτε θα ρωτήσει? Μπορεί να βγει ο κ. Βενιζέλος και να κάνει μια δήλωση για την Ουκρανία? Όχι. Δεν μπορεί. Το ζήσαμε με την Ουκρανία. Έπρεπε να μιλήσει η Βαρόνη Κάθριν Άστον, η οποία είναι και Μεγάλης Βρετανίας, δεν είναι καν στη ζώνη του ευρώ, η οποία είναι η Επίτροπος Εξωτερικής Πολιτικής, να μας δώσει γραμμή για το τι θα πούμε. Μεθαύριο θα μας δώσει γραμμή για το αν θα πούμε κάσος μπέλι εμείς στην Τουρκία, για την ΑΟΣ που βγάλανε στο Καστελόριζο τώρα την πλωτή εξέδρα, μάλλον τη ΣΕΛ, και μπορεί να είναι και αιτία πολέμου. Μπορεί να είναι αιτία σύραξης, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να έχουμε θέμα με τους λαθρομετανάστες. Μπορεί να έχουμε πρόβλημα με τους Βουλγάρους, με τους Σκοπιανούς, με τους Αλβανούς. Δεν μας επιτρέπουν. Κάνουν αυτή τη στιγμή κομίτης. Έγιναν αυτή τη στιγμή την περίοδο της ελληνικής προεδρίας πάρα πολλές συσκέψεις και κομίτης για την Αλβανία. Τη σχέση Ελλάδος και Αλβανίας. Δεν ενημερώθηκε κανένας. Με γραμμή, ατζέντα,
της βαρώνης Κάθριν Άστον. Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών δεν έχει κανένα βέτο και καμία άποψη. Αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Και αυτό πρέπει να το γνωρίζουν και οι υπόλοιποι λαοί της Ευρώπης. Αν θέλετε να ευαισθητοποιηθούν οι λαοί που συνορεύουν με τους κακούς, σε εισαγωγικά το βάζω, τους παραδοσιακά εχθρούς που ήταν, αν θέλετε, η Ανατολική Ευρώπη ή οι πρώην ρωσικές δημοκρατίες. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Άρα δεν υπάρχει κυριαρχία. Και να πούμε εδώ ότι το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδος, ο κύριος Βενιζέλος, χειρίζεται και τις γερμανικές αποζημιώσεις. Δηλαδή, ένα θέμα το οποίο είναι καθαρά ταμιακό, το έχουμε αναγάγει σε θέμα διπλωματικό, ηθικό, όπως είπαν και κάποιοι και στο ΣΥΡΙΖΑ, και είναι στο Υπουργείο Εξωτερικών, το οποίο, όπως εξηγώ, δεν έχει καμία δύναμη να διαπραγματευτεί και δεν έχει καμία αρμοδιότητα. Είναι θέμα του Υπουργείου Οικονομικών και του Γενικού Λογιστήριου του κράτους οι αποζημιώσεις. Διότι είναι χρήματα κλεμμένα. Το αναγκαστικό δάνειο από την Τράπεζα της Ελλάδος, 4,5 εκατομμύρια χρυσές λίρες συν το κατοχικό δάνειο. Χρυσές λίρες, χρυσό, πήραν το χρυσό. Τι σχέση έχει το Υπουργείο Εξωτερικών με αυτό? Δεν πήραν έγγραφα, email και επιστολές, πήραν χρήματα από την Τράπεζα της Ελλάδος. Το Υπουργείο Εξωτερικών παίζει ρόλο να δεσμεύει ώστε να μην μπορούν να υπάρξουν διεκδικήσεις από την πλευρά του Υπουργείου Οικονομικών. Επίτηδες του αναγάγουν σε πολιτικό θέμα. Δεν είναι πολιτικό θέμα. Είμαι ξεκάθαρος αυτό. Όταν κάποιος σου χρωστάει χρήματα, δεν πας σε πολιτικό. Πας σε δικηγόρο και στην τράπεζα. Και του ασκείς αγωγή, δίωξη, οτιδήποτε πρέπει να κάνεις στα δικαστήρια για να πάρεις τα λεφτά σου πίσω. Να δούμε λίγο και το θέμα του Γερμανικού Επενδυτικού Ταμείου Λουξεμβούργου. Μου στείλατε αρκετά έγγραφα σε σχέση με αυτό, για τα οποία τα διάβασα με τα προσοχής. Και είναι μια αρκετά ενδιαφέρουσα ιστορία. Τι είναι αυτό το ελληνικό υποτίθεται ταμείο, που είναι ελληνικό, αλλά δεν έχει έδρα την Ελλάδα, έχει έδρα το Λουξεμβούργο. Είναι μια ενδιαφέρουσα, πονηρή ιστορία, μου φάνηκε. Είναι πονηρή ιστορία. Θα πρέπει οι φίλοι να διαβάσουν τον νόμο 4224 του 2013. Ας το σημειώσουν, 4224, να διαβάσουν με ποιους όρους ιδρύεται αυτό το ταμείο. Δεν θέλω να κουράζουμε πάρα πολύ. Δεν είχαμε λόγο να κάνουμε το ταμείο. Θα πω τις βασικές αρχές με τις οποίες διαφώνησα και έκανα και την αποκάλυψη. Πρώτον, όπως είπατε σωστά, γιατί γίνεται στο Λουξεμβούργο. Ενώ έχουμε το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων στην Ελλάδα, και θα κλείσω με την πρότασή μου για αυτό. Δεύτερον, εμείς βάζουμε 350 εκατομμύρια, λεφτά υπάρχουν, κάπου τα βρήκαμε, σε αυτό το ταμείο. Οι Γερμανοί μέσω της KfW βάζουν 100 εκατομμύρια. Προσέξτε, εμείς 350 Γερμανοί, 100, πιθανόν να βγουν και οι Γάλλοι άλλα 100. Και έχουμε λιγότερο του 50% μετοχές. Ενώ έχουμε το 70% των χρημάτων στο κεφάλαιο. Δεν ελέγχουμε το ταμείο και το management και μέσα στους όρους λειτουργίας του νόμου του ελληνικού, όπως περιγράφονται, αυτό το ταμείο θα μοχλεύει τα χρήματα και θα μπορεί να επενδύει και σε επενδύσεις υψηλού ρίσκου. Δηλαδή, δεν μπορεί να χάσουν και τα λεφτά των Ελλήνων. Γίνεται στο Λουξεμβούργο για τους λόγους του άβατου και για να γίνεται η μόχλευση των χρημάτων και γίνεται σε μηχανισμό ταμείο και όχι τράπεζα, με άδεια τραπέζης. Να θυμίσω ότι η FSF δεν είναι τράπεζα που μας δανείζει. Ο FSF μας δανείζει, είναι μια ανώνυμη εταιρεία Λουξεμβούργου με άβατο και ασυλία όλων των διοικητικών συμβουλίων και των υπαλλήλων για ό,τι κάνουν, η οποία δεν έχει άδεια τραπέζης και δεν πρόκειται να έχει άδεια τραπέζης, και μέσα στη σύμβαση έχουμε αποδεχτεί ότι δεν θέλουμε και να πάρει και άδεια τραπέζης. Δηλαδή και εμείς τους λέμε: εντάξει, δεν πειράζει, εμείς είστε τράπεζα, δανείστε μας τα χρήματα με τόκο, χωρίς να είστε τράπεζα. Το ίδιο θα συμβεί και στο ταμείο δηλαδή, είστε παραδοσιακός τοκογλύφος. Παραδοσιακός τοκογλύφος, με πολιτική απόφαση και πολιτικό στήσιμο. Το στήσαν οι Ευρωπαίοι πρωθυπουργοί, οι Ευρωπαίοι Υπουργοί Οικονομικών. Οι Ευρωπαίοι το έστησαν και το έσαν να μην είναι τράπεζα. Το ίδιο κάνα και στο Ευρωπαϊκό Ταμείο. Λοιπόν, αυτό το ταμείο έχει πάρα πολλά προβλήματα και θα πω το εξής: δεν θέλουν να ελέγχεται από τους κανόνες της Βασιλείας 3 και δεν θέλουν να είναι και τράπεζα. Διότι αν ήταν τράπεζα θα είχε τεράστιο έλεγχο. Όπως και οι τράπεζες. Όπως είπαμε πριν, stress test, κεφαλαιακή επάρκεια που βρίσκει τα χρήματα, πώς δανείζεται, με ποιους όρους δανείζεται, με ποια διαδικασία, ποιους δανείζει, ποιοι παίρνουν αποφάσεις στο Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτά δεν τα θέλουν, διότι θέλουν να υπάρχει μια αφάνεια και ένας μη έλεγχος, όπως είπαμε, έχει και αυτό το άβατό του και την ασυλία του, στο πώς χρησιμοποιούν τα χρήματά μας για να μας δανείζουν. Άρα, εμείς τι κάνουμε? Φτιάχνουμε ένα ταμείο στο Λουξεμβούργο, μια ανώνυμη εταιρεία θα είναι, στέλνουμε τα χρήματά μας στο Λουξεμβούργο και το Λουξεμβούργο έρχεται και δανείζει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της Ελλάδος. Η βασική ερώτηση, η πρώτη ερώτηση σε ένα πολύ βασικό IQ test θα ήταν: γιατί το κάνουμε στο Λουξεμβούργο και δεν το κάνουμε στην Ελλάδα? Και γιατί βγάζουμε τα λεφτά μας έξω? Θα σου πούν: δεν είχαμε αντίστοιχο μηχανισμό στην Ελλάδα ή θέλουμε. Δεν ξέρω γιατί. Ναι, είναι στο Λουξεμβούργο. Ειδικά στο Λουξεμβούργο κιόλας, που ξέρουμε πολύ καλά. Ξέρουμε γιατί πρακτικά χρηματοοικονομικά. Αλλά αυτό δεν λένε την αλήθεια στον ελληνικό λαό και στους Γερμανούς πολίτες που θα είναι μέσα η KfW. Γνωρίζετε ότι δεν μας έχει δανείσει το γερμανικό κράτος.
αλλά μια ανώνυμη εταιρεία. Να το ξέρετε και αυτό. Στην Δανεική Σύμβαση την πρώτη, τα 73 δισεκατομμύρια, 53 από τα κράτη, γύρω στα 20 της Γερμανίας, 15 νομίζω 17, δεν μας δάνει στο γερμανικό κράτος, η Κεντρική Τράπεζα της Γερμανίας. Όλες οι χώρες βάλαν την κεντρική τους τράπεζα. Το Βέλγιο, η Ισπανία, η Πορτογαλία, η Ιταλία, η Κύπρος. Η Γερμανία έβαλε το αντίστοιχο ταμείο, αναπτυξιακό ταμείο της Γερμανίας, το οποίο ανήκει 80% στο δημόσιο και 20% στα κρατήδια της Γερμανίας. Δεν είναι η Bundesbank. Δεν είναι ο αντίστοιχο Weissmann, ο αντίστοιχο Προβόπουλο. Γιατί το κάνουν αυτό? Αν γίνει κάποια στραβή να χρεοκοπήσει μια ανώνυμη εταιρεία. Και αυτό το δέχτηκαν όλοι οι υπόλοιποι. Οι άλλοι γιατί δεν βάλανε μια εταιρεία ίδια. Και βάλανε τις κεντρικές τράπεζες. Ας πούμε ότι εμείς είμαστε κακοπληρωτές. Ή είμαστε τώρα κακοπληρωτές. Ποιος θα χρεοκοπήσει? Στη Γερμανία μια ανώνυμη εταιρεία, όχι το κράτος. Στα υπόλοιπα κράτη τα ίδια το κράτη. Θα έχουν προβλήματα τα κράτη να δικαιολογήσουν το λόγο γιατί χάσαν τα χρήματα εδώ στην Ελλάδα. Άρα οι Γερμανοί πάλι βάζουν αυτή την τράπεζα στο ταμείο, τη δικιά του την KfW, η οποία είναι τράπεζα ανάπτυξης. Μπορούν να μπουν οι φίλοι στο διαδίκτυο και πάλι και να διαβάσουν. Δίνει από δάνεια φοιτητικά μέχρι δάνεια ανάπτυξης για μικρομεσαίες επιχειρήσεις και οτιδήποτε άλλο σαν γερμανική επένδυση, γερμανική τεχνολογία. Μιλάτε δηλαδή για τη διάβρωση της δημοκρατίας από μια κάστα τραπεζιτών και στελεχών των διεθνών χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων που κερδοσκοπούν και έχουν καπελώσει τους λαούς και τα υπόλοιπα κράτη, όχι μόνο το δικό μας, της Ευρώπης. Εμείς απλώς δεν ασκούμε βέτο. Δεν ξέρω πόσοι γνωρίζουν και πόσοι δεν γνωρίζουν τι έχει η Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει το Ταμείο Παρακαταθήκων. Το οποίο περάσαν ένα νόμο στο μεσοπρόθεσμο να σταματήσει η εμπορική του δραστηριότητα. Ίσον σημαίνει δηλαδή ότι θα πάψει να υπάρχει, δεν θα δέχεται χρήματα. Το Ταμείο Παρακαταθήκων έχει την ίδια λειτουργία με την KfW και δεν ελέγχεται από τους κανόνες κεφαλαιακής επάρκειας της Βασιλεία 3. Άρα μπορεί να λειτουργήσει αυτόνομα, να μοχλέσει και να χρηματοδοτήσει ό,τι θέλει σε όλο τον κόσμο. Στην Ισλανδία και στην Αυστραλία. Αρκεί να έχει τις εγγύσεις μέσα του κράτους ή οποιοδήποτε άλλο μετόχο. Υπάρχει ο νόμος 4099, νομίζω είναι του 2009, ο οποίος προβλέπει να ιδρυθεί και άλλη εταιρεία, η οποία λέγεται, οι εταιρείες αυτές θα λέγονται ΟΣΕΚΑ, Οργανισμοί Συλλογικών Επενδύσεων σε Κοινικές Αξίες. Σας αφήσω και τον νόμο, το έχω γράψει εδώ, έχω και το άρθρο 1. Το οποίο δηλαδή είναι ένα αμοιβαίο κεφάλαιο, ακριβώς όπως γίνεται στο Λουξεμβούργο. Δηλαδή έχουμε και το Ταμείο Παρακαταθήκων που είναι λειτουργία. Έχουμε νόμο ότι μπορούμε να φτιάξουμε ένα αμοιβαίο κεφάλαιο ίδιο, να συμμετέχουν Γερμανοί, Γάλλοι, Άγγλοι και όλοι μαζί να επενδύουμε σε ελληνικές εταιρείες και να τις αναπτύξουμε. Και παρόλα αυτά δεν εκτελούμε τον νόμο που έχουμε υπογράψει, κλείνουμε το Ταμείο Παρακαταθήκων και πάμε τα λεφτά στο Λουξεμβούργο. Και συγχρόνως να σας αποκαλύψω και στην εκπομπή σας, θα ανοίξουν ταμιευτήρια γερμανικά, είναι διασταυρωμένο. Δηλαδή θα μαζεύουν και τα λεφτά τα υπόλοιπα, εφόσον κλείνει το ταχυδρομικό ταμιευτήριο, στην Πελοπόννησο και στη Βόρεια Ελλάδα. Γερμανικά ταμιευτήρια. Άρα είμαστε χώρα υποκατοχή. Αυτά που λέω αποδεικνύουν ότι είμαστε υποκατοχή. Δεν ελέγχουμε τίποτα. Σου λένε κλείσε αυτό. Γύρνα τη σελίδα στα αμοιβαία κεφάλαια, κλείσε το ταμείο, θα κάνει αυτό που λέω εγώ. Και εμείς λέμε ναι. Άρα το θέμα, γιατί είστε οικονομολόγος και οικονομικός αναλυτής, εγώ από την πλευρά μου αυτό που θέλω να πω είναι ότι το θέμα δεν είναι λοιπόν μόνο οικονομικό. Το οικονομικό θα μπορούσα να το πω εγώ με τους δικούς μου όρους, είναι το σύμπτωμα, όπως τα έλεγα εγώ από την πλευρά μου την κλινική, είναι το σύμπτωμα μιας πολιτικής παρακμής και εξαθλίωσης, μιας πολιτικής ασθένειας, ας το πούμε έτσι, την οποία έχουν εγκαθιδρύσει και προσπαθούν σαν ιό να την μεταφέρουν και στον ελληνικό λαό και στους υπόλοιπους λαούς της Ευρώπης, με σκοπό να απολέσουν, όπως είπατε πάρα πολύ σωστά, την εθνική τους κυριαρχία, άρα να είναι υποκατοχή. Είναι, όπως διαφορετικά το λέω εγώ, είναι σαν να έχουμε το τέταρτο γερμανικό Ράιχ, το οποίο επελάβνει με οικονομικούς όρους και όχι με στρατό πλέον. Οικονομικούς και πολιτικούς. Δεν ασκείς σε τίποτα ποτέ. Εκτελείς εντολές. Δεν έχεις κυβέρνηση, έχεις διακυβέρνηση. Το governance που είπε ο κ. Παπανδρέου, η παγκόσμια διακυβέρνηση, τι σημαίνει ότι δεν θα έχει κανένα. Δεν το μεταφράζουν και σωστά, συγγνώμη που σας διακόπτω, ακριβώς για πονηρούς λόγους, γιατί η γλώσσα είναι σκέψη, να μην σκεφτούμε αυτό ακριβώς που λέτε τώρα. Για να μην σκεφτούμε αυτό που λέμε, διότι ο νευρώνας θα συνδεθεί. Θα κάνει recall που λέμε και στα αγγλικά, θα πει όπου κάτι συμβαίνει εδώ. Δεν είναι καλή η λέξη. Άλλο κυβέρνηση, άλλο διακυβέρνηση. Άλλο πολιτική διακυβέρνηση στην Ευρώπη, οικονομική διακυβέρνηση στην Ευρώπη. Όπως και να το κοιτάξει το ζήτημα, θέλουν να διαλυθούν τα κράτη, διότι το ταμείο πρέπει να είναι κοινό και για να λειτουργεί το ταμείο κοινά στην Ευρώπη, αν θέλετε στην Ευρωζώνη 17 χώρες, θα πρέπει να είναι κοινές και εγγυήσεις. Τι είναι οι εγγυήσεις? Ό,τι είπαμε πριν. Όλες οι εγγυήσεις των δανείων των ιδιωτικών και προσωπικών στις τράπεζες, των κρατικών που ήδη τις έχουμε δεσμεύσει, διότι αν δεν έχει τράπεζα της Ελλάδος, η ιδιωτική περιουσία των Ελλήνων έχει φύγει μέσω τραπεζών. Η υπόλοιπη φεύγει μέσω χαρατσιών και εφορίας. Δηλαδή δεν είμαστε κύριοι του χωραφιού μας, του εξοχικού μας και του σπιτιού μας πλέον. Αυτό είμαστε νοικάριδες. Θα πληρώνουμε για πάντα την ακίνητη περιουσία μας. Είτε έχουμε χρήση σε αυτήν, είτε δεν έχουμε. Απλά να καταλάβει ο κόσμος. Δεν σου ανήκει τίποτα, Έλληνα πολίτη. Απολύτως. Απολύτως. Πέραν όσων χρημάτων έχει στην τσέπη σου αυτή τη στιγμή.
Και είμαι σαφής. Ούτε τα λεφτά που είναι στην τράπεζα σου ανήκουν στο λογαριασμό. Έχεις μόνο περιουσία. Η μόνη περιουσία που έχεις είναι η υγεία σου, η οικογένειά σου, ενώ η φυσική σου παρουσία και όσα χρήματα έχεις στην τσέπη σου σήμερα. Το αυτοκίνητο δεν σου ανήκει. Δεν σου ανήκει τίποτα. Αυτά όλα έχουν φύγει διότι πρέπει να έχουν εγγυήσεις όλες αυτές οι καταθέσεις οι ενιαίες. Μία έρευνα του Ίσταμε επί Παπανδρέου, του Ιδρύματος του Ανδρέου Παπανδρέου το 2010 έκανε λόγο, κατέγραψε την κρατική περιουσία. Ύψος αυτής 273 δισεκατομμύρια. Την έχω την έρευνα. Δηλαδή το 10 πριν, αφού πήραμε το δάνειο, έκαναν έρευνα πόσο αξίζει η κρατική περιουσία. Γιατί? 273 δις, 598 νησιά. Για να μπορούν να την εκτιμήσουν και μετά να την ξεπουλήσουν. Την κατέγραψαν και την πέρασαν το 11 στο ΤΑΙΠΕΔ. Είναι τόσο απλό. Δηλαδή, αν διαβάσει κάποιος όλα τα ακίνητα της Ελλάδος, θα πει πολύ ωραία, μπράβο, εξαιρετική δουλειά. Ποιος θα φανταστεί ότι 6 μήνες μετά θα είναι ίδρυα το ΤΑΙΠΕΔ, το οποίο θα παίρνει την κρατική περιουσία, την σαλαμοποίηση και να την πουλήσει. Και είναι και θηριώδες, όχι μόνο σκανδαλώδες. Είναι μια απόλυτη θηριωδία αυτή που συμβαίνει εις βάρος μας και την οποία την αποκρύπτουν, όπως είπαμε και πριν, συστηματικά και προβάλλουν, υποτίθεται, την πρόοδο. Γιατί ήθελα να σας πω προηγουμένως να μου σχολιάσετε και το κομμάτι του πλεονάσματος. Εσείς, ως οικονομικός αναλυτής, είστε ο καθήλυνα αρμόδιος για να το σχολιάσετε. Έχουν βγει τώρα και διατείνονται και στη συνέντευξη τύπου ο κύριος Σαμαράς, ο Πρωθυπουργός, ότι έχουμε πλεόνασμα και ότι πάει πάρα πολύ καλά η οικονομία μας, γι' αυτό ψηφίστε μας και ενισχύστε μας. Δεν είναι ούτε καν ανέκδοτο, γιατί πλέον είναι σκανδαλώδες. Και ένα ανέκδοτο δεν μπορεί να είναι σκανδαλώδες. Νομίζω μετά από όλα αυτά που λέτε. Είναι με ένα κόκκινο στυλό, σβήνεις και γράφεις από πάνω. Τόσο απλά το κάναμε. Τα στοιχεία ήταν σαφή, ήταν 17 και 23 δις έλλειμμα. Μα οι ίδιοι τα έχουν βγάλει. Έχουμε το γενικό λογιστήριο. Και μετά τα βαφτίσαμε. Όχι, το σβήσανε. Βγάζουν ένα στυλό από πάνω αυτό. Πρακτικά το λέω και σχηματικά. Σβήσανε και από την άλλη μεριά τη λέξη έλλειμμα πλεόνασμα. Από αριστερά έχετε τον ορισμό. Έλλειμμα πλεόνασμα. Σβήνεις τη λέξη έλλειμμα και αφήνεις την πλεόνασμα. Και από εκεί που είχε μείον 3.400, σβήνεις συν 3.400. Είναι τόσο απλό. Και αυτό γιατί? Διότι συνθηκολόγησαν πολιτικά οι ελεγκτές σου. Διότι αν δεν συνθηκολογούσαν πολιτικά, όχι οικονομικά, δεν τους ενδιαφέρει, διότι οι ίδιοι ελέγχουν το ταμείο. Αλλά δεν μπορούσαν να πάνε σε εκλογές όλοι μαζί οι δανειστές με έλλειμμα στην Ελλάδα 3,5-3 δις ή συνολικό έλλειμμα της γενικής κυβέρνησης 17.203. 15.800 το έλλειμμα, 12,7% του ΑΕΠ. Να μην κουράζουμε τα νούμερα, δεν μου αρέσει να λέμε τα νούμερα. Αλλά είναι αυτά, είναι τόσο το έλλειμμα. Οι ίδιοι το κατέγραψαν στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Και μετά από 2 μέρες είπαν το άλλο. Είναι πολιτικές αποφάσεις. Παρότι συμφωνώ μαζί σας ότι τα νούμερα δεν έχουν και. Κουράζουν πολλές φορές τους ανθρώπους. Και δεν είναι και τόσο σημαντικό να τα θέτουμε και να τα ξαναθέτουμε γιατί δημιουργούν μια σύγχυση. Παρ' όλα αυτά, μερικές φορές και μάλιστα τώρα, λίγο πριν φτάσουμε στις κάλπες, εγώ γενικώς αυτή την εκπομπή εδώ, το γνωρίζουν οι τηλεθεατές που είναι συστηματικοί, προσπαθώ να μην μπαίνω στη διαδικασία να συζητούμε νούμερα και τόσο στενά οικονομικά. Παρ' όλα αυτά, επειδή ακριβώς με αυτά τα νούμερα έχουν δημιουργήσει σύγχυση στη συνείδηση του Έλληνα, πρέπει κάποια από τα βασικά να τεθούν στο τραπέζι. Και αφού μιλούμε για νούμερα, να πάμε λίγο στο κομμάτι της ανεργίας. Και θέλω να κάνω 2 παρατηρήσεις και μετά θέλω να μου το σχολιάσετε. Πρώτον, όσον αφορά την περιβόητη ανταγωνιστικότητα, όπου τα στοιχεία του ΟΣΑ δείχνουν ότι ενώ από το 2010 το κόστος εργασίας στη χώρα μας μειώθηκε κατά 20% περίπου, οι τιμές των ελληνικών εξαγωγών μειώθηκαν μόλις κατά 0,5%. Με άλλα λόγια, οι μειώσεις των μισθών δεν φαίνεται να στηρίζουν την περιβόητη ανταγωνιστικότητα των όποιων προϊόντων καταφέρνουμε ακόμα να εξάγουμε. Το ερώτημα λοιπόν είναι πού πήγαν τα πρόσθετα κέρδη που προκύπτουν από τις μειώσεις των μισθών. Πρώτη παρατήρηση. Δεύτερη παρατήρηση. Αναφορικά με την ανεργία, τα στοιχεία της Eurostat για το μήνα Μάρτιο του 2014 δείχνουν ότι μεταξύ των κρατών μελών οι χαμηλότεροι δείκτες ανεργίας κατεγράφησαν στην Αυστρία και στη Γερμανία και στο Λουξεμβούργο, ενώ οι υψηλότεροι μεταξύ 4 και 6%, δεν χρειάζεται να σας πω αναλυτικά, ενώ οι υψηλότεροι στην Ελλάδα με 26,7 τον Ιανουάριο του 2014, τουλάχιστον εγώ αυτό διάβασα, και στην Ισπανία με 25,3. Δεν αρκεί λοιπόν να λέμε γενικά ότι τα γερμανικά πλεονάσματα δημιουργούν τα ελλείμματα των υπόλοιπων ευρωπαϊκών κοινωνιών και ιδιαίτερα εκείνων του Νότου. Θέλω να δούμε και με ποιο τρόπο η ανεργία που πλήττει τις χώρες του Νότου αφενός αποκομίζει στις βορειοευρωπαϊκές κοινωνίες πολλαπλά ωφέλη, όχι μόνο άμεσα με την οικονομική φύση, με όλα αυτά που συζητήσαμε, αλλά και μέσω της μετανάστευσης της ελληνικής νεολαίας, για εφόσον μιλούμε για ανεργία, το επόμενο αποτέλεσμα και απόρρια θα είναι η μετανάστευση, που εκπαιδεύτηκε με δαπάνες του ελληνικού κράτους και των ελληνικών οικογενειών,
Και με αυτές τις δαπάνες, οι οποίες και αυτό είναι ένα κομμάτι. Φεύγει το κεφάλαιο πάλι. Ακριβώς. Μας απομυζούν ένα πλέον κεφάλαιο άειλο, για το οποίο όμως πληρώθηκε από το ελληνικό κράτος και από τις ελληνικές οικογένειες και το οποίο αντί να αξιοποιείται και να επενδύεται στην Ελλάδα. Και να αποδίδει, να το πούμε και χρηματοοικονομικά. Αυτό είναι. Σπουδάζεις, επενδύσεις στις σπουδές σου, στον χρόνο σου, στη ζωή σου και χρηματικά και πρέπει αυτό κάποια στιγμή να πάρει τα χρήματα σου πίσω. Να έχει το return on investment. Στην επένδυση, να έχει επιστροφή στην επένδυση σου. Τώρα δεν έχει η ελληνική οικογένεια, πόσο μάλλον και εσείς είσαστε ειδικότεροι μου, το ψυχολογικό βάρος ότι χάνει και το παιδί της. Φεύγει και το παιδί έχει ένα στρες στο εξωτερικό μακριά από την οικογένεια και την πατρίδα και οτιδήποτε. Όσο και να λέμε ότι είναι ωραία στο εξωτερικό ή να φύγει ο νεαρός, δεν είναι. Είναι άλλο να φύγω γιατί θέλω να φύγω από επιλογή και όποτε θέλω γυρνάω, και είναι άλλο να φύγω από ανάγκη και ως μετανάστης. Ναι, έχουμε γεμίσει από αναγκαστικούς νόμους, αναγκαστικής δημοκρατίας, αναγκαστικές εγκυκλίους. Έχουμε και αναγκαστική ανεργία και αναγκαστική εξαγωγή σπουδασμένων νέων ανέργων Ελλήνων. Και αυτό είναι απαράδεκτο. Τα νούμερα είναι σαφή. 1.400.000-1,5 εκατομμύριο είναι οι άνεργοι το 2013. Ό,τι και να πει κάποιος για την ανεργία θα είναι λίγο. Δημιουργήθηκαν 1 εκατομμύριο και περισσότεροι άνεργοι εντός μνημονίων. Δεν είναι κάτι που δεν το ήξεραν. Ο λάθος πολλαπλασιαστής δεν έχει να κάνει τίποτα με την ανεργία. Έχει να κάνει με το πόσο γρήγορα θα πέσει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν σε σχέση με τα μέτρα versus των μέτρων που παίρνανε. Άρα γνώριζαν την ανεργία. Φανταστείτε πρακτικά να το καταλάβει ο κόσμος. Μπαίνει σε μια τράπεζα, ζητάς ένα δάνειο και σου λέει: καλώς ήρθατε. Τι δάνειο θέλετε? Να πάρω ένα σπίτι. Πάρα πολύ ωραία. Το σπίτι κοστίζει, έχεις όλα τα χαρτιά 100.000 ευρώ. Σου λέει 100.000 ευρώ θα σας δώσουμε το δάνειο. Έχετε δουλειά, ναι, είστε παντρεμένοι, έχετε οικογένεια. Τι άλλη περιουσία έχετε να μας βάλετε εγγύηση? Βάζεις τους μισθούς σου, το χωράφι σου και την προσωπική σου εγγύηση και το σπίτι που δανείζεσαι. Σου δίνει η τράπεζα το δάνειο, το δίνει στον μηχανικό, παίρνει το σπίτι ανοίξει την τράπεζα μέχρι να το αποπληρώσει. Σωστά. Έτσι απλά δεν έχουμε κάνει όλοι. Φαντάζεστε την τράπεζα η οποία σου δίνει το δάνειο, δηλαδή, εμένα εκείνη τη στιγμή που μου έδωσε το δάνειο, μέχρι είναι αξιόχρεος, λέγεται. Ένας απλός ορισμός, ότι είσαι άξιος να χρεωθείς από εμένα. Και φεύγεις από την πόρτα, κλείνεις, υπογράφεις τη σύμβασή σου και φεύγεις και αρχίζεις να πληρώνεις το δάνειό σου μέχρι να σου έρθει το σπίτι στην κυριότητά σου. Φανταστείτε μια τράπεζα την ώρα που σε κρίνει αξιόχρεο να σου πει: συγγνώμη κύριε, μην φύγετε ακόμα, εφόσον σου έχει δώσει το δάνειο, έχει υπογράψει. Εμείς είπαμε δεν υπογράψαμε, αλλά στην ουσία έχει υπογράψει, σου έχει εκταμιεύσει τα χρήματα. Τώρα είναι μαύρα ή άσπρα, δεν έχει σημασία. Θα το συζητήσουμε στη συνέχεια. Σου λέει: συγγνώμη κύριε, ελάτε λίγο να σας πω κάτι. Σε γυρνάει πίσω την πόρτα και σου λέει: ξέρετε, είναι 25 χρόνια διάρκεια στο δάνειο για το σπίτι. Άρα εσύ θα υπογράψεις και ένα μνημόνιο. Σου γυρνάει ένα άλλο κείμενο. Έτσι έγινε ακριβώς με εμάς. Μας κρίναν αξιόχρεος για 240 δις. Και μετά τώρα κάντε και ένα μνημόνιο. Και στο αυτό το μνημόνιο που το κολλάμε την ανεργία, προσέξτε. Σου λέει: για τα επόμενα 25 χρόνια που πήρες στο σπίτι από εμένα, θα πρέπει να τρως μόνο φασολάδα κάθε μέρα. Δεν θα πηγαίνεις διακοπές παρά μόνο όταν σου λέω εγώ. Τα παιδιά σου δεν θα ντύνονται ούτε εσύ όπως θέλεις και όποτε θέλεις. Θα σου ελέγχω εγώ το πώς θα ντύνεσαι. Δηλαδή στην ουσία θα σου ελέγχω το ταμείο σου, θα σου μειώσω το ταμείο σου, θα καταστήσω και τη μισή σου οικογένεια άνεργη. Άρα όλο το ταμείο και το έσοδό σου θα το ελέγξω αρνητικά. Θα μπορούσε μια τράπεζα να το κάνει αυτό? Δηλαδή, τι ρίσκο θα έπαιρνε ένας δανειστής, μια τράπεζα, όταν σου δίνει ένα δάνειο και ταυτόχρονα σε καθιστά ίδια με δική της ευθύνη άνεργο, έτσι ώστε να μην την πληρώσεις. Ακριβώς. Είναι τόσο απλό, αλλά τόσο τραγικό το έγκλημα που συνέβη στην ελληνική οικονομία. Πώς σου δίνουν 240 δισεκατομμύρια, ενώ σου δημιουργούν 1 εκατομμύριο ανέργους. Δηλαδή πέφτει το ΑΕΠ, δεν καταναλώνει ο κόσμος. Από πού θα πληρώσει το δάνειο που σου δίνει? Και η λύση και η απάντηση σε αυτό ήταν αυτό που είχαμε γράψει το 2010 και το 2009 στα άρθρα μας, ότι θα σου πάρουν την περιουσία μετά. Αυτή που δεν ξέρεις ότι έχεις. Δηλαδή, εσύ που φεύγεις από την τράπεζα σαν φυσικό πρόσωπο, λες: ναι, θα τρώω φασολάδα, δεν θα πηγαίνω διακοπές, δεν θα ξαναντηθώ, θα έχω το ίδιο τζιν 25 χρόνια, θα μείνω και άνεργος. Δεν καταλαβαίνεις γιατί το κάνει αυτό. Λες: πώς θα τον πληρώσω τώρα αυτόν? Δεν τρομάζει που δεν έχω λεφτά να τον πληρώσω. Αυτός όμως ξέρει ότι εσύ έχεις μια κληρονομιά που δεν την ξέρεις. Σαν τις ελληνικές ταινίες, που ήταν η κληρονομιά μες στην καρέκλα. Λοιπόν, αυτός ξέρει την κληρονομιά που δεν έχεις, διότι έχει πάει ο κύριος Βενιζέλος στο βήμα της Βουλής και έχει πει ότι η κρατική περιουσία έχει ύψος 1 τρισεκατομμύριο ευρώ. Το διαφήμιζαν όλοι σε όλους. Και φυσικά ο δανειστής σου λέει: πάρ' αυτά τώρα και λίγα είναι, διότι η περιουσία που θα πάρω εγώ από σένα είναι πολλαπλάσια. Δεν με ενδιαφέρει αν μείνεις άνεργος. Δεν περιμένω από τη δουλειά σου και από το ΑΕΠ σου, από το πλεόνασμα να πληρωθώ. Δεν περιμένει ποτέ να πληρωθεί από τον πλεόνασμα, ούτε καν τον τόκο που είναι 7 ή 12 δις το χρόνο. Συνεπώς αυτό που λέτε είναι ότι θέλει να σε χρεώσει. Θέλει να σε χρεώσει, θέλει να σε καταστρέψει. Ο σκοπός είναι να σε καταστρέψει. Σκοπός είναι να σε καταστρέψει. Σκοπός είναι εξ αρχής η δημιουργία του χρήματος έχει έναν απλό
νόμο. Ετήσε πάντοτε το δανεισμό. Δεν ήρθε να σου πει παραδάνειο. Πάντα κάνει αίτηση. Και εμείς κάναμε αίτηση γιατί έχουμε πρόβλημα και μας λείπουν, δεν είμαστε αγορές. Θέλω ένα δάνειο. Ετήσε δάνειο για το σπίτι, ετήσε δάνειο για κάρτα πιστωτική. Δεν έχει τράπεζα να σου πει πάρτι, υπογεγραμμένη. Το ετήσε. Άρα εσύ δημιουργείς το χρέος σου και η τράπεζα από το χρέος σου δημιουργεί το χρήμα με τον τόκο. Έτσι δημιούργησαν και αυτοί το χρήμα για να μας δανείσουν. Μην μπλέξουμε τον κόσμο. Εκεί δεν υπήρχε τίποτα. Και ξαφνικά μας πήρανε όλη την περιουσία χωρίς να καταλάβουμε πώς. Εμείς. Η κυβέρνησή μας το γνώριζε, διότι αν κάποιος υπουργός οικονομικός αναρωτιόταν, μα πώς παίρνουν μέτρα και απολύουν χιλιάδες κόσμο από το δημόσιο, από το ελληνικό τομέα, κόβουν μισθούς, πέφτει το ΑΕΠ, μένουν άνεργοι, κλείνουν επιχειρήσεις, μένει άνεργος κόσμος. Αυτοί γιατί με δανείζουν, πώς θα πληρώσω σαν Δηλαδή, σαν υπεύθυνος υπουργός οικονομικών θα έλεγε: θα πρέπει να πει παιδιά, συγγνώμη. Εγώ, άσε την οικονομία και τους Έλληνες πολίτες να αυτοκτονούν ή να είναι άνεργοι. Πώς θα σε πληρώσω στο τραπέζι, μπορεί να μου πεις. Πώς περιμένει να σε πληρώσω. Μια τόσο απλή ερώτηση. Και εκεί θα μάθαινε ότι ναι, ξέρεις, δεν με ενδιαφέρει να με πληρώσω το πλεόνασμά σου ή αν μειώσει το έλλειμμά σου. Έχεις μια περιουσία 1-3, ιδιωτική των Ελλήνων, που δεν ξέρουν θα τους την πάρω, και έχεις και 270 κρατική, άρα είμαι μια χαρά. Σε αυτά υποφθαλμιώ λοιπόν. Άρα, αν είσαι κακοπληρωτής, είσαι. Τόσο καλύτερο για αυτούς σε εκείνη τη φάση. Διότι έχουν την περιουσία που δεν γνωρίζεις στο χέρι. Δεν τη γνωρίζεις. Εμείς τη μάθαμε αργότερα δυστυχώς. Και αυτό ήταν το δράμα. Νομίζω ότι δεν μπορούμε να συζητήσουμε για την ενεργεία χωρίς να αναφέρουμε ταυτόχρονα και το δημογραφικό θέμα στην Ελλάδα. Γιατί αυτά τα πράγματα πηγαίνουν μαζί. Και να το πω εγώ από τη δική μου την πλευρά, γνωρίζουμε ότι οι νέοι σήμερα όλο και περισσότερο δυσκολεύονται να παντρευτούν, να κάνουν παιδιά, να κάνουν οικογένειες, να ζήσουν. Έχεις ένα παιδί και σκέφτεσαι να κάνεις άλλο ένα ή άλλα δύο. Καταρχάς σκέφτεσαι αν θα παντρευτείς. Δεν το συζητάμε. Δεύτερον, αν κάνεις παιδί εντός ή εκτός γάμου. Είναι άλλες οι αποφάσεις πριν. Παλιά ήταν λίγο διαφορετικά. Και το λέει και πολύ ωραίο πίνακας. Να ξεκινήσω τους γάμους, οι οποίοι, αν θέλετε, σχέση 2011-2012 που έχουμε τα στοιχεία, ήταν 55.100 οι γάμοι το 2011 και 49.710 το 2012. Δηλαδή είχαμε αμέσως 6.000 λιγότερους γάμους σε ένα χρόνο. Γνώρισα έναν άνθρωπο στη Δράμα που είχα πάει το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, με ένα βενζινάδικο στην Αιτζία, ένα μικρό παράδειγμα. Του λέω: ωραία, πώς πάει, τι λέει ο κόσμος εδώ, να μάθω για τους ψηφοφόρους και εγώ τι γίνεται, τα προβλήματα των αγροτών. Και μου λέει: εγώ είχα ένα τεράστιο μαγαζί με πορσελάνες και είδη γάμου και αναγκάστηκα να το κλείσω στη Δράμα. 40 χρόνια επιχείρηση. Του λέω: δεν υπάρχουν γάμοι. Μου λέει: δεν υπάρχουν γάμοι και δεν υπάρχει λίστα γάμου, δεν υπάρχουν λεφτά. Έκλεισα τεράστιο μαγαζί και για ό,τι μπορούσα να μαζέψω με ένα δάνειο έκανα ένα βενζινάδικο. Το λένε και τα νούμερα. Το λέει και η πραγματική ζωή όμως. Δεν έχει σημασία να δούμε ποιοι ήταν οι θρησκευτικοί ή οι πολιτικοί. Σημασία έχει ότι πέφτουν οι γάμοι. Στις γεννήσεις, αντίστοιχα, τα νούμερα είναι τραγικά στην Ελλάδα. Έχαμε το 2012 η πρώτη χρονιά που είχαμε περισσότερους θανάτους από γεννήσεις στην Ελλάδα. Είχαμε 100.300 γεννήσεις και 117.000 θανάτους. Να μην μπούμε στα επιμέρους, γιατί είναι και λίγο θετικά μεν των γεννήσεων, λίγο μακάβρια των θανάτων. Αυτά τα νούμερα που είναι της Ελληνικής Στατιστικής Υπηρεσίας διασταυρωμένα με τη Eurostat δείχνουν ότι η ελληνική οικονομία δεν πηγαίνει καλά, έχει γυρασμένο πληθυσμό, χρειάζεται πολύ περισσότερα χρήματα για να καλύψει τις ασφαλιστικές ανάγκες των συνταξιούχων και την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και αυτή δεν χρηματοδοτείται από νέους εργαζόμενους. Οικονομικά αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα. Άρα όλο το παραγωγικό κομμάτι. Σου φεύγουν και οι νέοι, όπως είπατε πριν, σωστά έξω. Δεν δουλεύουν νέοι. Η ανεργία των νέων 15-24 έχει ξεπεράσει το 62%. 6 στους 10. Άρα δεν μπαίνουν νέοι στην αγορά εργασίας, έτσι ώστε με τα ένσημά τους, με την εργασία τους, να χρηματοδοτούν τις συντάξεις των γυρωτέρων. Έχουμε λιγότερες γεννήσεις. Άρα αυτές οι 6-7 10.000 γεννήσεις το χρόνο λιγότερες, σωρευμένες σε 5-10 χρόνια, μισή γενιά σε 10 χρόνια, είναι 100.000 δυνητικά μη ενεργοί εργαζόμενοι. Και αν το δούμε αυτό προβολικά στο χρόνο, θα δούμε ότι πλέον είναι ένα τρομοκρατικό σενάριο και εφιαλτικό σενάριο το τι μπορεί αυτό να σημαίνει στο χρόνο. Γιατί μιλήσατε προηγουμένως για την υποδούλωση, η οποία θα συνεχίσει να υπάρχει, ακόμα και αν μας λένε δήθεν ότι πηγαίνει καλύτερα η οικονομία μας, με αυτούς τους όρους που είμαστε σήμερα εννοώ. Έχουμε δεσμευτεί. Και σε συνδυασμό, εφόσον έχουμε δεσμευτεί, σε συνδυασμό με αυτά τα δημογραφικά στοιχεία, είναι εφιαλτικό το τοπίο όσον αφορά το μέλλον της Ελλάδας, όχι για αύριο ή για μεθαύριο, σε 10 χρόνια ή σε 15 χρόνια. Μπορεί να είμαστε και μειονότητα στη χώρα μας. Σαφώς. Και μειοψηφία. Διότι οι μετανάστες αυτή τη στιγμή που έρχονται είναι στο 75% άρενες κάτω των 30 ετών. Για πολλούς λόγους. Λιγότερες φίλοι έρχονται σαν μετανάστες στην Ελλάδα, σαν μετανάστες. Αυτές που υπάρχουν, αν δούμε και τις γεννήσεις αλλοδαπών,
να δούμε και το νούμερο. Οι μητέρες αλλοδαπές έχουμε φτάσει στις 15.000 γεννήσεις. Πέσανε λίγο γιατί έφυγαν οι λαθρομετανάστες επειδή δεν υπήρχαν δουλειές. Παρ' όλα αυτά, είχαμε 16.000 γεννήσεις αλλοδαπών παιδιών στην Ελλάδα. Εάν υπήρχε ανάπτυξη, την προηγούμενη χρονιά ήταν 19. Είχαμε 4.000 λιγότερες γεννήσεις αλλοδαπών από το 11 στο 12. Διότι υπήρχε κρίση και δεν υπήρχαν μετανάστες, φύγανε εκτός Ελλάδος. Αλλά αυτό είναι μια λέλαπα, διότι έρχονται κι άλλοι και έρχονται κι άλλοι. Αυτό δεν είναι είναι κάτι που ένα μπορεί να το ζήτημα σταματήσει τεράστιο εύκολα. για όλη την όντως, Ευρώπη. Το μεγαλύτερο πρόβλημα το έχει η Γερμανία. Το είπα και στον κύριο Ρωμανιά, το συνεργάτη δεν το εγνώριζε και τον συνάδελφο που κατεβαίνει στην Ευρωβουλή, τον αξιοσέβαστο κύριο Ρωμανιά, ότι είχα μια μελέτη της Γερμανικού Υπουργείου Υγείας, βάσει του οποίου το συνταξιδοτική τρύπα των γερμανικών ασφαλιστικών ταμείων υγείας είναι 4,6 τρισεκατομμύρια ευρώ. Όταν είναι 2,7 τρισεκατομμύρια το ΑΕΠ της Γερμανίας. Είναι 227 το χρέος της Γερμανίας προς ΑΕΠ, όχι 83. Αν βάλεις και το χρέος των ασφαλιστικών ταμείων, σε αυτό όταν λέμε λογίζουμε, δηλαδή το χρέος, την υποχρέωση που έχει το γερμανικό κράτος για τα επόμενα 30 χρόνια να δεσμεύσει χρήματα για να έχει να πληρώνει τους συνταξιούχους που θα προκύψουν. Γιατί είναι τεράστια η συνταξιδοτική βάση και πολύ γυρασμένος πληθυσμός χειρότερα από εμάς. Έχουν οι Γερμανοί τεράστιο πρόβλημα. Είναι 2 ΑΕΠ το χρέος της Γερμανίας μαζί με το ασφαλιστικό του σύστημα. Και συγχρόνως έχουν και 351 δις, γρήγορα σε ένα άλλο θέμα, μαύρη οικονομία. Και είναι και το τελευταίο θέμα που ήθελα να συζητήσουμε, το θέμα της μαύρης οικονομίας. Πολύ καλά κάνετε που με εισάγετε σε αυτό. Είπα και στην αρχή, όταν το έθεσα ως αρχικό θέμα συζήτησης, ότι η ελληνική κοινωνία έχει υποστεί για 4 με 5 χρόνια ενδεχομένως και παραπάνω μια τεράστια ενοχοποίηση όσον αφορά τα οικονομικά στοιχεία, τα λεφτά που πήγαν, αν τα φάγαμε, που είναι, αν τα δηλώνουμε, δεν τα δηλώνουμε κλπ. Το θέμα της μαύρης οικονομίας είναι ένα από τα θέματα τα οποία είναι στο επίκεντρο και κατά τη γνώμη μου προσχηματικά στο επίκεντρο όλων των κεντρικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, ιδιωτικών και δημόσιων. Καθημερινά βομβαρδίζεται λοιπόν ο Έλληνας για το θέμα της μαύρης οικονομίας χωρίς να έχει στοιχεία για το τι είναι τελικά αυτή η μαύρη οικονομία και πόσο συμμετέχει ή όχι ο ίδιος σε αυτήν. Τα επίσημα στοιχεία της Ευρώπης είναι ότι η Γερμανία έχει 351 δισεκατομμύρια ευρώ το 2013. Δεκέμβριος 2013 είναι τα νούμερα. 351 δισεκατομμύρια ευρώ παραοικονομία. Η Γαλλία έχει 204 δισεκατομμύρια ευρώ παραοικονομία. Η Μεγάλη Βρετανία 190 δισεκατομμύρια ευρώ. Και πάει λέγοντας. Η Ελλάδα είναι στη 17η θέση με 43 δισεκατομμύρια ευρώ. 3, 4, 12, όχι, 20 θέσεις και κάτω. Επαναλαμβάνω, πρώτη Γερμανία 351, περίπου στην 20η θέση, η Ελλάδα με 43 δισεκατομμύρια ευρώ μαύρη οικονομία. Πρώτα απ' όλα, βλέποντας τη λίστα των χωρών, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει οικονομία χωρίς παραοικονομία. Δεν λειτουργεί και αυτός είναι ο βασικός οικονομικός κανόνας. Καμία οικονομία στον κόσμο δεν είναι υγιής, εισαγωγικά και λειτουργούσα, χωρίς την παραοικονομία. Είναι ένα μέρος της οικονομίας. Είναι πάντοτε μέσα στις εξισώσεις που κάνουμε στις προβλέψεις, στους προϋπολογισμούς και στην κίνηση του χρήματος και στην αγορά εργασίας και σε πολλά άλλα. Απλώς δεν φαίνονται στον προϋπολογισμό. Άρα το κακό προεδρείο της Ευρώπης είναι και ήταν η Ελλάδα, η οποία είχε μαύρη οικονομία και έχουμε έναν κύριο Θεοχάρη, ο οποίος μας κυνηγάει με νέδρα σε κάθε γωνία να μας βρει, να μας ντουφεκίσει σαν τον ελεύθερο σκοπευτή που του χρωστάμε ή που δεν ξέρουμε και θα μας πει αυτός που του χρωστάμε ό,τι του έρθει στο μυαλό. Να μαζέψει τι, τα 500 που δεν κόβουμε απόδειξη, το περίπτερο που δεν παίρνουμε τις τσίχλες. Το πρόβλημα της Ευρώπης είναι η Ελλάδα με τα 43 δισεκατομμύρια και δεν είναι η Γερμανία με τα 351. 2 ελληνικά ΑΕΠ, μαύρη οικονομία Γερμανία. Αυτό δεν το έχει αναφέρει κανένας. Έχει γίνει ποτέ θέμα στην Ευρωβουλή. Το έχει θέσει κανένας. Είναι εδώ. Δημόσιος και μπορεί ο καθένας να τον δει. Δεν τα φτιάχνουμε το μυαλό μας. Αυτά είναι επίσημα στοιχεία, απλώς δεν επικοινωνούνται. Το κακό στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, αν θέλετε, η δυστυχία είναι η παραπληροφόρηση και η μη πληροφόρηση. Δεν υπάρχει πληροφόρηση. Εάν έβλεπαν όλοι οι λαοί ότι η Γερμανία είναι η πρώτη στην παραοικονομία, θα δεχόντουσαν τόσο απλά ελέγχους, επιτρόπους και να τους λένε μπαταχτσίδες και τζαμπατζίδες και ανοργάνωτους. Αν εμείς το ξέραμε αυτό το 2010 πριν τον Καστελόριζο και ήταν δημόσια στην τηλεόραση και είχαμε όλα τα στατιστικά στοιχεία της παραοικονομίας στην κάθε χώρα στην Ευρωζώνη των δανειστών, θα ανεχόμασταν ποτέ να μας λένε μπαταχτσίδες. Ποιος είναι ο μπαταχτσής? Εμείς είμαστε το 1/10 της δικής της μαύρης οικονομίας. Και ότι τρώμε, υποτίθεται, πολύ περισσότερα. Τρώμε πολύ περισσότερα από ό,τι τρώνε όλοι οι υπόλοιποι ευρωπαϊκοί λαοί. Ναι, και δεν αγαπούμε τη χώρα μας διότι έχουμε παραοικονομία, δεν πληρώνουμε φόρους. Μα ποιος δεν πληρώνει φόρους? Η Ελλάδα με τα 43, η Γερμανία με τα 350. Η Γερμανία δεν πληρώνει το φόρο, κρύβει τα χρήματα. Νομίζω αυτό που μας θέσατε τώρα είναι ένα από τα κεντρικά διαπραγματευτικά χαρτιά που πρέπει να αρχίσει συστηματικά να βγαίνει στη δημοσιότητα. Γιατί είναι ένα οικονομικό στοιχείο το οποίο όμως έχει τεράστια πολιτική σημασία. Τεράστια σημασία και στην Ελλάδα, για να κλείσουμε και κάτι θετικό.
τι πρέπει να γίνει με δύο απλά πράγματα, βήματα πολύ γρήγορα στις επιχειρήσεις. Είπα, καταρχάς, οι τράπεζες ελληνικές πρέπει να σωθούν. Με όποια έννοια θέλετε να το πάρετε αυτό, ξέρω μπορεί να διαφωνούν. Καταλάβατε όμως ότι πρέπει να σωθούν, διότι θα χάσουμε τα πάντα. Ό,τι έχουμε και δεν έχουμε και δεν φανταζόμαστε ότι θα χάσουμε. Δεύτερον, οι τράπεζες να μείνουν στην Ελλάδα σε έλεγχο ελληνικό, στην Ελληνική Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος. Δεύτερον, για παράδειγμα, βάζουν πόθεν έσχες τώρα να αναπτυχθεί η οικονομία. Στις αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου. Δηλαδή, έχουμε μια εταιρεία, θέλουμε να βάλουμε όλοι λεφτά να την αναπτύξουμε μια δραστηριότητα εξαγωγική ή να πάρουμε προσωπικό ή να πάρουμε άλλα κτίρια, μηχανήματα και βάζουν πόθεν-έσχες. Δηλαδή, κάποιος που έχει τα χρήματα στο Σεντούκι αυτή τη στιγμή, είτε τα έχει κάνει ανάληψη από το Bank Run, είτε τα έχει στο Σεντούκι, είτε τα έχει δηλώσει. Έστω ένα κομμάτι των 43 δισεκατομμύριων της παραοικονομία. Πώς θα πάρει μπρος η οικονομία, αν αυτόν τον ελέγξει και δεν θα φέρει ποτέ τα χρήματα να σου επενδύσει μες στην. Αυτό γίνεται το 2015 που θέλουμε ανάπτυξη. Δεν γινόταν μέχρι τη σήμερα. Δηλαδή, τώρα θέλουμε ανάπτυξη και εδώ του λέμε θα μου πει που βρήκε τα λεφτά. Αντί να το πούμε, δεν θέλω να μου πει βάλτα, θα φορολογήσουμε ένα 10% ναι. Βάλτα όμως για να δημιουργήσουμε. Γιατί η τράπεζα δεν μπορεί να σου δώσει δάνειο. Δεν έχουμε. Οι τράπεζες δεν έχουν ρευστότητα. Άρα θα πρέπει ένας άνθρωπος να βρει δικά του λεφτά να βάλει, να επενδύσει στην εταιρεία. Πώς θα τα βάλει, τα μαύρα να πω. Αυτά τα χρήματα. Εάν του πει, δεν ξέρω που τα βρήκα, θα τα κατάσχω. Εάν βρω ότι πας να τα βάλει σε μια επένδυση. Είναι απαράδεκτο για μια οικονομία αυτό το πράγμα. Δεύτερον, επαναπατρισμός κεφαλαίων. Απλά νούμερα. Τα δάνεια στην Ελλάδα είναι 230 δις που έχουν δώσει οι τράπεζες. Οι καταθέσεις είναι 170 σήμερα. Υπάρχει ένα κενό. 60 δισεκατομμύρια. Τυχαίνει αυτό το κενό να είναι το ίδιο με τα χρήματα που έφυγαν έξω. Την περίοδο που όλοι φοβίζανε με τα άκρα ότι θα βγει ο ΣΥΡΙΖΑ ή ο κύριος Καμένος ή το Κομμουνιστικό Κόμμα ή ο κύριος Αλαβάνος με τη δραχμή ή δεν ξέρω ποιος και δεν θα έχουμε λάδια, φαγητά, τρόφιμα και φάρμακα και συντάξεις. Και παίρνουν οι άνθρωποι τα λεφτά τους, άλλοι τα πήραν στο Σεντούκι, άλλοι τα στείλαν στο εξωτερικό. Εάν γυρίσουν αυτά τα χρήματα πίσω, δεν έχουμε ανάγκη την Ευρώπη. Αυτό να το καταλάβει ο Έλληνας πολίτης. Δεν θα τα φέρει όμως αυτός που τα έβγαλε έξω, είτε 5-10 χιλιάδες, είτε τα μεγαλύτερα ποσά. Θα του πει: έχεις και εσύ μια ασύλη, ένα immunity. Θα σε φορολογήσω με 10%. Φέρε τα 60 δις πίσω, να μην έχω ανάγκη την Ευρώπη. Να δημιουργήσω προϋποθέσεις τράπεζες να σου δώσουν δάνειο φτηνό και συγχρόνως να σου φορολογήσω με 10%. Να πάρω 6 δις. Είναι τόσο απλά μπακάλικα τα οικονομικά. Μην νομίζουμε ότι είναι κάποια θεωρία με 100 διδακτορικών. Χρειάζονται και αυτά για άλλο λόγο, για να γίνεις καθηγητής και να γράψεις βιβλία. Όχι είναι για να δουλεύεις σαν οικονομολόγος. Να είσαι σαν αμφιθέατρα. Λοιπόν, πρακτικά, από τα 6 δις που παίρνει στην εφορία, δεν θα μπορούσε ο κύριος Σαμαράς ή εγώ να είμαι υπουργός οικονομικών και να πω: κύριε, κατάφερα να φέρω 60 δις πίσω, 6 δις φορολόγησα και το 1 δις από αυτό το δίνω κοινωνικό μέρισμα. Δηλαδή, δίνω και κίνητρο αγαθοεργία σε αυτόν που φέρνει τα χρήματα που τα πήρε έξω να προσφέρει στον αδύναμο. Πού είναι το δύσκολο να το σκεφτεί ένας άνθρωπος αυτό? Προφανώς να αναπτύξει την οικονομία. Δεν θέλουν να το σκεφτούν και δεν τους συμφέρει, γιατί η δουλειά τους είναι να μην σκέπτονται τέτοια πράγματα. Όχι. Είναι διαχειριστές και να αποφύγουν την ευθύνη. Να πάρει την ευθύνη ένας άλλος ή ο Ευρωπαίος. Να είμαι εγώ πάντα καλός και αρεστός και να είναι κακό το Δουνουτούκι Μέρκελ. Δεν μου φταίει η Μέρκελ. Μου φταίνει η δική μου. Η Μέρκελ κάνει ό,τι καλύτερο για το λαό της. Προφανώς. Μακάρι να είχαμε κι εμείς 10 Μέρκελ εδώ. Έτσι, να διαπραγματεύεται για μας και 5 Σόιμπλε. Ακριβώς. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Δημήτρη Καμένο, υποψήφιο ευρωβουλευτή με τους ανεξάρτητους Έλληνες, που ήταν σήμερα μαζί μας και μας διέθεσε το χρόνο του τώρα που τα πράγματα είναι τόσο πιεσμένα. Βλέπετε ότι αυτή η εκπομπή διήρκησε σήμερα περίπου 1 ώρα. Αυτό συνέβη λόγω του γεγονότος ότι τώρα εξαιτίας των ευρωεκλογών είναι πάρα πολύ πιεσμένο το πρόγραμμά μας και το δικό μου και του κυρίου Καμένου. Δεν μπορούμε λοιπόν να μείνουμε παραπάνω σε αυτή την εκπομπή. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω λοιπόν και πάλι, κύριε Καμένο. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη μεγάλη μου χαρά. Και σε εσάς καλή επιτυχία και ελπίζω να πάμε μαζί στο Ευρωκοινοβούλιο. Θα χρειαστούμε ψυχολόγο. Μάλλον αυτοί θα χρειαστούν ψυχολόγο. Έχω πει, θα πω στο ΡΕΝ. Όλα αυτά που λέτε θα πάμε μαζί να πούμε στο ΡΕΝ. Καλό κουράγιο. Τώρα ήρθαμε εμείς. Έτσι. Και πάρτε και μια κάρτα μας, γιατί θα μας χρειαστείτε. Βεβαίως. Θα ήθελα να και εμείς συνταγογραφούμενα. Και γενώσιμα του Άδωνη θα του δώσουμε. Ακριβώς. Λοιπόν, και ήθελα να ευχαριστήσω και όλους εσάς που ήσασταν σήμερα μαζί μας και μας κάνατε παρέα σε αυτήν την ωραία, ευχάριστη και οικονομολογίζουσα εκπομπή που χρειάζεται και αυτό, να ξέρουμε και κάποια πράγματα οικονομικά και πρακτικά για να μην καταπίνουμε αμάσιτο ό,τι ακριβώς μας λένε στις τηλεοράσεις και στα επίσημα ΜΜΕ που κάνουν εντεταλμένη δουλειά. Από τη δική μου πλευρά, αυτό που θέλω να πω σε όλους τους τηλεθεατές και ακροατές είναι να μην περιφρονήσουν τις κάλπες, να πάνε να ψηφίσουν και να πάνε να ψηφίσουν με τέτοιο τρόπο όποιους νομίζουν με γνώμονα, κατά τη γνώμη μου, αντιμνημονιακά, δημοκρατικά, πατριωτικά και ενωτικά, να ψηφίσουν εκείνους οι οποίοι θεωρούν ότι ως εκπρόσωποι στην Ευρωβουλή θα απομονώσουν τους ακραίους ευρωκαταστροφείς
και θα προασπιστούν την πατρίδα τους στην Ευρώπη. Και κλείνοντας, να πω ότι θεωρώ ότι αυτές οι εκλογές είναι πάρα πολύ σημαντικές. Πρέπει να ξαφνιάσουν πολλές από τις δημοσκοπήσεις, να αποτελέσουν μια πραγματική σφιγμομέτρηση του ελληνικού λαού και να περάσουν ένα ξεκάθαρο μήνυμα στην κυβέρνηση ότι οι πολιτικές αυτές δεν τις θέλει ο ελληνικός λαός άλλο, δεν τις αντέχει άλλο, τις θεωρεί κατάπτυστες, τις θεωρεί ιδεχθείς, τις θεωρεί ανήθικες και έχει αποφασίσει να τις αποτινάξει από πάνω του. Πιστεύω λοιπόν ότι με την ψήφο μας αυτή πρέπει να δώσουμε ένα τεράστιο και ηχηρό μήνυμα σε όλους αυτούς που νομίζουν ότι έχουμε σκύψει το κεφάλι και έχουμε αποφασίσει ότι ο ρόλος που μας ταιριάζει είναι του δούλου. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή σας νύχτα.